Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μίλτος. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Άγγελος. Είμαστε βαθμολογίες του καναπέ. Του καναπέ, Μίλτο. Αλλά δεν είμαστε μόνοι μας. Δεν είμαστε καθόλου μόνοι μας. Έχουμε για άλλη μια φορά παρέα. Καλεσμένο γαμάτο που σίγουρα έχετε δει. Και έχετε ακούσει, νομίζω. Οι περισσότεροι σίγουρα έχετε Δεν ακούσει. ξέρω αν τον έχετε δει. Retro Bubble Podcast. Retro Bubble Podcast. Ευχαριστώ, παιδιά, ευχαριστώ. Έκπληξη, δεν το βλέπετε στο YouTube. Δεν το περιμένατε αυτό. Δεν θα γίνει αποκάλυψη φάτσας. Ναι, μπορεί να γίνει στο Patreon, δεν ξέρω μπορεί, αλλά θα το δείτε στο Patreon, όσοι είστε εκεί. Το Patreon δεν βάζουμε κάμερες. Στο Patreon δεν έχουμε κάμερες, ναι, οπότε... Σταματάτε μωρέ, σταματάτε, πας και πάρετε κανέναν Patreon. Spoil. Ας μην κάνουμε false advertising, ρε φίλε, από το καλημέρα, ξέρω εγώ. Καλώς ήρθες στον καναπέ μας. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Χάριν της ανωνυμίας θα είσαι ο Retro. Retro. Ο Μ' Retro αρέσει, μ' Bubble. αρέσει. Ο Retro Bubble. Το δέχομαι, τα ακούω. Για σήμερα. Retro Bubble νομίζω ότι δεν ακούς το Retro Bubble στην καθημερινότητά σου. Ναι. Οπότε είμαστε κομπλέ. Για όσους παιδιά τυχαίνει να μην έχετε ξαναβρεθεί στο δρόμο του Retro Bubble Podcast, μπορεί να μας πει ο ίδιος ή να τον προλογίσουμε εμείς βασικά. Θα το κάνω εγώ, γιατί είμαι φαν. Κάτω Μίλτο. Να σου πω κάτι, γιατί εγώ από πριν τον γνωρίσω Okay. και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και συγκινημένος που τον γνώρισα. Όσοι παιδιά είστε anime fans ή και comic ή και γενικά κινουμένων σχεδίων, κάποια πολύ σε anime, είναι ο άνθρωπός σας. Είναι ο άνθρωπος που έχει πάρει όλα τα παιδικά σας χρόνια, έχει κάνει την έρευνα που δεν γνωρίζατε ότι χρειαζόσασταν Έτσι. να έχει κάνει κάποιος για αυτό το πράγμα και σας το προσφέρει πανέμορφα πακεταρισμένο στις εκπομπές του. Σας ξεκινάει με ολόκληρες σειρές του πώς γυρίστηκαν, τι συνέβη, πώς κατέληξαν, ακόμα και κάποια έξτρα πράγματα inside που πρέπει να ψάξεις για να τα βρεις και πάντα με έναν δικό του μοναδικό τρόπο που σε κάνουν να θες να ξαναπάς να δεις τα επεισόδια. Retro Bubble Podcast. Νομίζω ότι έχει αυτό το πρόβλημα ο Μίλτος, όπως συζητάγαμε πριν, ότι τον κάνει να θέλει να δει τα επεισόδια πάλι και δεν καταφέρνει να τελειώσει τα επεισόδια μας, έλεγε πριν, γιατί δεν θέλει να κάνει spoiler. Ναι, δεν θέλει να κάνει spoil και έχει δει τα μισά, μάλλον έχει ακούσει τα μισά από τα μισά μου επεισόδια. Έτσι. Και μου λέει, μην μου πεις τι γίνεται παρακάτω. Ναι. Κάποια στιγμή θα το ακούσω. Για να καταλάβετε, ρε. Σου ξεκινάει τώρα επεισόδιο για Voltron ή πώς λέγεται η κανονική ονομασία. Go Lion. Go Lion. Και σου λέει, αυτό που έβλεπες μικρέ Μιλτάκο όταν ήσουν εδώ και μεγάλωνες, είναι εντιταρισμένο. Δεν συνέβαινε αυτό κανονικά. Η εξευγενισμένη εκδοχή. Και Όπα. μου κεντρίζει μετά τον τηλέφωνο και λέω, τι εννοεί. Και αρχίζει να προχωράει. Για να σου λέει, είχε βία, είχε σκοτωμούς, είχε προδοσίες. Και είμαι στη φάση που έχω φτάσει στα μισά του επεισοδίου, λοιπόν, του podcastικού επεισοδίου. Και λέω, ρε φίλε, πρέπει να ξαναδώ Go Lion. Και πάω το βρίσκω την ιαπωνική εκδοχή, την hardcore. Και έχω φτάσει στα πρώτα 5-6 επεισόδια τέλος πάντων. Αλλά δεν έχω τελειώσει το αγαπητό Retro Bubble Podcast το επεισόδιο. Οπότε ναι, πρέπει να κάνω catch up. Εγώ, Retro, όπως σου έλεγα και πριν, είχα ακούσει το επεισόδιο για το Yu-Gi-Oh! Που έκανες, που με θεωρούσα άνθρωπο που το είχε δει το Yu-Gi-Oh! Δηλαδή, στο μυαλό μου νόμιζα ότι το είχα δει. Ότι ξέρεις. Ότι ξέρω, ναι. Και ακούω το επεισόδιο και ναι, μεν με γύρισε στα παιδικά μου χρόνια που το έβλεπα. Νομίζω στο Star το έπαιζε. Νομίζω. Ναι, σωστά ήταν. Στο Star. Και συνειδητοποίησα όμως ότι, φίλε, δεν είχα καταλάβει Χριστό. Αρχίζω να βλέπω μια τελείως διαφορετική οπτική για αυτό το πράγμα που έβλεπα μικρός. Και λέω, κοίτα να δεις τι έβλεπα τώρα. Όταν νόμιζα ότι βλέπω άνιμε. Νόμιζα. Πάντως, εγώ έχω να πω για όσα παιδιά δεν με έχουν ακούσει, για να καταλάβουν τι περίπου παίζει, ξεκινήστε από το επεισόδιο με τον Καπαμαρού. Και αν σας αρέσει, προχωράτε. Δηλαδή, εγώ από εκεί θα ξεκίναγα. Ισχύει, παιδιά, αγαπημένο μου επεισόδιο. Όχι ότι όλα γαμάτα είναι, αλλά και για λόγους συναισθηματικής αξίας και φόρτισης με τον Καπαμαρού, επεισοδιάρα. Παρ' όλα αυτά, βαθμολογίες του καναπέ, επεισόδιο 114. Του καναπέ! Του κάναμε, σωστό, ναι. Επεισόδιο 114 με έναν τίτλο που θα τον βρούμε. Ναι, λοιπόν, όσοι παιδιά μας ακούτε και μας ξέρετε, φαντάζεστε ότι θα βάλουμε βαθμολογίες. Και θα βάλουμε βαθμολογίες σε ένα θέμα που προφανώς θα έχει να κάνει με άνιμε και το αντικείμενο που ασχολείται εδώ πέρα ο αγαπητός Retro Bubble. Και λέτε, μας κοροϊδεύετε, παιδιά. Ο Άγγελος δεν βλέπει άνιμε. Ο Άγγελος δεν βλέπει τέτοιου είδους κινηματογραφία κόμικ. Πώς θα βάλει Τι εννοείς, βαθμολογίες. Βίρνα, ο Άγγελος δεν βλέπει άνιμε? Εννοώ ότι νόμιζε ότι έβλεπε ένα άνιμε και τελικά δεν το είχε δει. Εννοεί ότι όταν του έλεγα πόσο γαμάτος είναι ο Son Goku, μου έλεγε τι εννοείς, Powerpuff Girls, 100 φορές καλύτερα. Τα οποία δεν θέλω να αποτιμήσω, είναι πολύ καλά τα Powerpuff Girls, αλλά τώρα Ναι. τι συγκρίνουμε. Νομίζω ο Σουγκόκου, από ό,τι έχω καταλάβει, παιδιά, πρέπει να είναι αυτός που κάθεται από πάνω σου. Ναι, είναι εδώ πέρα με τα μπλε Ναι, μαλλιά. εντάξει. Με κοιτάει μόνο 114 επεισόδια. Αλλά μάλλον είναι αυτός. Μπράβο, Άγγελε, μπράβο.
Οπότε βρήκαμε τη λύση. Εγώ έχω να πω για το δικό μου κοινό, την κοινάρα μου, ότι ο Άγγελος ήταν αυτός που κορόιδευε το θέλω και μπορώ. Και το έμαθα σήμερα. Αλλιώς δεν ξέρω αν θα ερχόμουν καν. Λοιπόν, οπότε πάρτε τσουγκράνες, πάρτε δαυλούς. Έτσι. Μπείτε στο αντίστοιχο επεισόδιο, παιδιά, που είχαμε κάνει. Δεν θυμάμαι. Anime intros, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι. Και κινημεσήρια intros. Βρείτε τον Άγγελο που μου κράζει τα intros από τα anime. Ναι. Και θάψτε από κάτω ελεύθερα. Άμα θέλετε, τι να κάνουμε, παιδιά. Ή υπερασπιστείτε τον, γιατί μπορεί να συμφωνείτε, δεν ξέρω κιόλας. Όπως έχουμε πει επαναλημμένως, επιτρέπεται να έχουμε και λάθος απόψεις. Ισχύει. Σε αυτή την περίπτωση έχετε εσείς, αλλά τώρα τι να κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά, οπότε τι κάναμε, Μίλτο. Για πες μου, Άγγελε, τι λύση βρήκαμε. Μου στείλανε εδώ πέρα τα παιδιά, μαζέψαμε βασικά ήχους, ηχητικά, σνιπάκια, snippets, πώς να τα πούμε, ηχητικά αποσπάσματα. Ναι. Από διάφορα άνιμε. Και όχι μόνο. Και όχι. Τα οποία εγώ να πούμε ότι δεν τα ξέρω. Είναι έκπληξη, έτσι. Έχεις έρθει στο καναπέ μας. Θέλουμε να έχουμε αληθινό reaction. Έτσι. Να βλέπουμε αν ξαφνιάζεσαι, αν χαίρεσαι, αν δεν χαίρεσαι. Ώστε να υπάρχουν αυθόρμητα οι βαθμοί σου εκεί πέρα. Το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι. Οπότε θα βαθμολογήσουμε ηχητικά σήμερα. Αχα. Έτσι. Έχουμε την κλασική κονσολίτσα μας. Οπότε όποιος θέλει, παιδιά, μπορεί να πατήσει ένα κουμπάκι και να ακούσουμε ηχητικό. Λοιπόν, έχουμε, παιδιά, κάποιες κατηγορίες ηχητικών που θα βαθμολογήσουμε για να μπαίνει ένα context. Σωστό. Και να βοηθάμε λίγο και με το πώς μπορεί να είναι ο βαθμός. Δηλαδή, δεν θα βγουν random εντελώς πράγματα. Πρώτη κατηγορία που θα βάλουμε βαθμούς είναι αυτό που θα μπορούσε κάποιος να πει το φόρτωμα του anime. Δηλαδή, το σημείο που η μουσική μας δίνει αυτό που μας λείπει για να ολοκληρωθεί η ενδυνάμωση του χαρακτήρα, η παρουσίαση του χαρακτήρα. Το σημείο που θα μπει μέσα ο χαρακτήρας και θα πει τώρα θα τα ξεσκίσω όλα. Ακριβώς. Ναι. Οπότε πάμε πρώτη κατηγορία που θα πέσουν βαθμοί. Φόρτωμα anime. Πάμε στο πρώτο. Πάμε, ναι. Λοιπόν, για να παιχτεί το ηχητικό. Παιδιά, δεν ξέρω να αρχίσω με δεκάρια, δεν ξέρω τι να πω. Δηλαδή, όλο αυτό το πράγμα είναι αναμνήσεις. Είναι προφανώς το Plore San Siro, το Τζουμαρού όπως το ξέρουμε οι περισσότεροι. Το κατατάσσω στα top 3 anime, ξέρω 10. Δεν ξεκινάω έτσι, ξέρω 10. Τέλος. Τα σπάει. Είναι απίστευτο. Και μιλάμε για το ηχητικό κιόλας, έτσι. Πάντα για το ηχητικό. Πέρα από το ότι το anime από μόνο του είναι γαμάτο, το ηχητικό, ρε φίλε, να πούμε για όσους μπορεί να μην έχετε δει Σε ευχαριστώ, Μίλτο. Plore San Siro ή Τζουμαρού, ότι είναι ένα anime όπου ο πρωταγωνιστής έχει ένα ρομποτάκι και παίζει ουσιαστικά μάχες τύπου wrestling ξύλου μέσα από τον υπολογιστή του, χειριζόμενος αυτό το ρομποτάκι. Το Τζουμαρού, όπως θα έχετε ακούσει. Που είναι πολύ χαρακτηριστικό σχέδιο, θα το έχετε δει σίγουρα σε κάποιες μπλούζες και όχι μόνο να εμφανίζεται. Και αυτό είναι τραγουδάκι που έμπαινε κάθε φορά που έπιανε το Τζουμαρού, σωστά. Και το μπέταγε στον αέρα, έβγαζε το γκί του καρατέκα, έκανε 2 κολοτούμπες στον αέρα και έπεφε στο ring και ήταν έτοιμος να πλακώσει όποιο αντίπαλο ρομποτάκι υπήρχε στο διάβατο. Αναβασβήναν και τα φωτάκια του πιο πάνω εκείνη την ώρα, ξέρω εγώ, που προγραμμάτιζε. Άρα μιλάμε ότι πάμε για μάχη, έτσι. Okay. Είναι η σκηνή που βλέπεις το San Siro, το παιδάκι του πρωταγωνιστή, να πετάει τον Τζουμαρού μέσα, αυτό στον αέρα να πετάει το γκί, γιατί είχε και καρατέκα γκί το ρομπότ, να σκάει κάτω κάπως πολύ θεματικά, να τεντώνεται, να κάνει έτσι, ο άλλος να πατάει κουμπάκια και είναι σε στάση μάχης έτοιμος να πολεμήσει. Ναι. Πολύ χαρούμενο δεν ήταν για μάχη. Αχ, κατάλαβες. Έτσι ξεκινάμε. Εντάξει, τώρα αυτό σε βάζει στο. Τσουκ. Ακούστηκε διπλό δηλαδή ταυτόχρονα. Ήταν στερεοφωνικό η αλήθεια είναι, αλλά είναι πολύ χαρούμενο για μάχη, ρε φιλέ. Δηλαδή, εσύ από τον πρωταγωνιστή, όταν θα μπαίνει να κικάς, τι μουσική θες? Ξέρω εγώ, δεν θέλεις κάτι πιο. Ρε παιδί μου. Ναι, κάτι πιο δυνατό. Τώρα αυτό ήταν ότι πάμε για μάχη, πάμε. Πάμε να σας γλεντήσω είναι αυτό. Στα μπουζούκια πάμε, ρε φίλε τώρα. Έλα τώρα, ρε φίλε. Έχει πολύ. Δεν μπορώ. Ρέτρο Μπάμπι. Δεν θέλω να σκέφτεσαι καθόλου ότι είσαι καλεσμένος. Είσαι ακόμα στο πρώτο. Δεν θέλω να σκέφτεσαι καθόλου ότι είσαι καλεσμένος στο podcast. Πάρτε δαδιά. Τσουγκράνες. Να αντιδράς αυθόρμητα σε ό,τι ακούς εδώ πέρα σήμερα. Σουβλίστε τον. Καλά, είπαμε μέχρι ένα όριο, παιδιά. Τι βαθμό βάζεις, Άγγελε? Ξέρω εγώ, ρε φίλε, επειδή δεν έχω στο μυαλό μου και τα 5, πρέπει να τα μελετήσουμε λίγο. Κοίτα, δεν ήταν κακό. Έτσι. Αλλά δεν το λες, ρε φίλε, για καλό. Δηλαδή θα πάρει ένα 6, ξέρω εγώ. Νομίζω είναι τίμιο το 6. Εντάξει, τίμιο. Περίμενα πιο κάτω θα βάλει με αυτά που έλεγε. Ναι, ισχύει. Εγώ θα του βάλω ένα 8,5. Είναι πάρα πολύ δυνατό. Το ακούω. Δεν θα βάλω δεκάρι. Εδώ πέρα, αλλά ένα 8,5 είναι πολύ δυνατό. Okay. Επίσης από τα anime που δεν έχω τελειώσει, παιδιά. Οπότε δεν έχω τελειώσει και το σχετικό επεισόδιο γιατί δεν θέλω να φάω spoil. Αλλά θα γίνει και αυτό. Ναι. Λοιπόν, θες να πατήσεις το διπλανό κουμπάκι να έχεις την τιμή? Α, καλά, θα το πατήσω εγώ τότε. Άστα, χέστα. Καταλάβατε!
καταλάβατε καλά τώρα. Η πρωινή σύσκεψη θα αρχίσει τώρα. Να πούμε ότι δεν είναι ακριβώς χαρακτηριστικό φόρτωμα που έπεφτε πάντα. Ναι. Φυσικά είναι από το Καμπαμαρού. Είναι ο παππούς. Πώς σε λένε? Είναι αφού του πάτησαν την καραβίδα. Α, ναι! Την καραβίδα. Εκείνος ο χοντρός με τα μεγάλα χείλη που ετοιμάζεται, τρώει άλλο στην καραβίδα. Συγχωρείτε. Ραπίζα όλα αυτά. Ναι, να πούμε για τον Άγγελο για να καταλάβει ότι αυτό το χλάτς που ακούει είναι ότι του έχουν πατήσει το σασίμι, δεν ξέρω τι του έχουν πατήσει το Καμπαμαρού τις καραβίδες και τα έχει πάρει κρανίο και έχει πάρει μια βέργα από το δέντρο, έχει βάλει τους μπούλι κάτω και τους σαπίζει με τη βέργα. Οκ. Όταν λέμε καραβίδες. Λοιπόν, ο Καμπαμαρού είναι ένας Ίνκα νίντζα. Σωστά. Ωραία. Έχει μεγαλώσει λοιπόν και έχει εκπαιδευτεί από τον παππού του που ήταν ένας πολύ σκληρός άνθρωπος. Ναι. Και ζούσε πάνω στο βουνό. Ναι. Είναι στη φάση τώρα που έχει βρεθεί λοιπόν στην πόλη με πολιτισμένους ανθρώπους ενώ ο ίδιος δεν είναι. Σε σχολείο, έτσι. Σε σχολείο. Είναι 16 χρονών, κάτι τέτοιο. Κάπου εκεί είναι. Ναι. Και το βασικό χαρακτηριστικό του Καμπαμαρού, όπως και των περισσότερων Ιαπωνών πρωταγωνιστών άνιμε, είναι ότι τρώει πάρα πολύ και λατρεύει το φαγητό γιατί έχει στερηθεί και πάρα πολύ σαν παιδί. Okay. Οπότε εκείνη την ώρα είναι έτοιμος να φάει ένα γεύμα που λέμε παίρναν στο σχολείο τα παιδιά που έχει μέσα καραβίδες παναρισμένες, τηγανιτές, ωραίες, με ριζάκι και τέτοια. Και από κάτω συνέβαινε μια πολύ σημαντική στιγμή όπου, όπως είπες πριν, οι μπούλερς του σχολείου δέρνουν κάτι παιδάκια. Γιατί και καλά, μαθητές κι αυτοί. Άσχετα από τον Καμπαμαρού, έτσι. Είναι εκτός σκηνής ο Καμπαμαρού. Είναι πάνω στο δέντρο γιατί είναι νίντζα και τρώει πάνω στο δέντρο. Και τρώει καραβίδες. Και περιμένει να φάει τις καραβίδες. Και οι άλλοι δέρνουν από κάτω τα παιδάκια γιατί και καλά βγήκανε με κορίτσια του αντίπαλου σχολείου. Οκ. Και κοπανάνε το δέντρο όπως δέρνουν τα παιδάκια τα άλλα. Ναι. Και πέφτει το κουτί με τις καραβίδες κάτω. Ναι. Πηδάει ο Καμπαμαρού να τη σώσει. Και ένας από τους κακούς, ας πούμε, τα παιδιά, του πατάει την καραβίδα και του κάνει κομμάτια. Όχι, ρε φίλε. Οπότε, αφού έχουν δει τα καλά παιδάκια και πάνε να φύγουν, έρχεται η θεία Δίκη με μια μορφή ασυνήθιστη. Όχι για να προσφέρει δικαιοσύνη απέναντι στο ξύλο που φάγανε οι άλλοι, αλλά γιατί του πάτησαν την καραβίδα. Τώρα, ερώτηση. Εντάξει, είπες ότι δεν είναι το πιο συνηθισμένο, αλλά του πατάγανε τις καραβίδες σε κάθε επεισόδιο. Ήταν, αυτό παίχτηκε μία φορά. Μία φορά. Ενώ στο Τζουμαρού, ρε παιδί μου, αυτό το ηχητικό που ακούσαμε παίχτηκε κάθε φορά που παίρνει το Τζουμαρού μέσα. Αυτό δεν ήταν τόσο repetitive, αλλά ήταν το σημείο που τώρα μπήκε η μουσικούλα αυτή. Θα σας δείρω, ρε φίλε. Κοίτα, εγώ θα του βάλω ένα 7, επειδή καταλαβαίνω ότι ήταν και ευγενέστατος άνθρωπος. Δηλαδή είπε και με συγχωρείτε μέσα. Δηλαδή, από ό,τι καταλαβαίνω, τους έδιρε, αλλά ευγενικά. Όχι, το με συγχωρείτε ήταν αυτοί που τρώγαν ξύλο. Τους ζητήσανε. Τους ζητήσανε και συγγνώμη. Τους έχει βάλει και τους τρεις κάτω, είναι με την πλάτη. Όχι, ρε φίλε. Τους ραπίζει με το ξύλο και αυτοί κάνουν σαν wave ανάλογα με το τους χτυπάει διαδοχικά. Και τους ζητάνε συγγνώμη. Συγγνώμη. 4 τότε. Θα σου πω, επειδή δεν είναι από τα repetitive και αυτά που σου δίνουν πολύ ένταση του στυλ τώρα θα γίνει, εγώ θα του βάζα ένα 7. Κοίτα, και εγώ που αγαπάω Καμπαμαρού απίστευτα, δεν θα παρασυρθώ και θα μείνω στο ηχητικό. Το ηχητικό είναι στο 6,5 για μένα. Εντάξει, κοντά. Είχε αυτό το ανέβασμα η μουσικούλα βέβαια, που ήταν και λίγο γελία και λίγο τώρα χωνόμαστε. Ναι. Αλλά εντάξει, ναι, αυτό δεν είχε το χαρακτηριστικό, ρε παιδί μου, να πεις. Ναι, νομίζω ένα 7 είναι τίμιο. Ναι. Είμαστε έτοιμοι για το επόμενο. Για πάμε στο επόμενο. Οπα, φίλε. Εδώ μάλιστα. Δεν θα πω τίποτα μέχρι να τελειώσει. Δεν θα πω ούτε μετά. Θα αφήσω τον Άγγελο, μιας και πήρε το initiative, να είναι αυθόρμητος. Ωραίο. Οκ, εδώ μάλιστα ρε φίλε, είχε μέσα και το ασιάτικο το στοιχείο σε κάποια σημεία. Άψογο. Τι, πάμε για ξύλο? Είναι για ξύλο αυτό? Είναι για ξύλο. Άψογο. Τι άλλο θέλεις από αυτό? 9,5. Το πήρε. Συγκινούμε λίγο. Συγκινούμε έξτρα γιατί εγώ είμαι αδιανόητος φαν One Piece, παιδιά. Ο Άγγελος δεν έχει ιδέα τι άκουσα. Είναι έξτρα συγκινητικό γιατί αυθόρμητα παραδέχτηκε εκεί τη βασιλεία του One Piece. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή, φαντάσου ενώ στα 2 προηγούμενα μίλησα, σε αυτό ήθελα και εγώ να το ακούσω. Ήθελα να το ακούσω, δηλαδή πραγματικά είναι πολύ συγκινητικό κάθε φορά που το ακούω. Δηλαδή, συνεχίζει ακόμα μέχρι και σήμερα και κάθε φορά σαν να τριχιάζει. Δηλαδή,
9,5. Εγώ θα το βάλω το δεκάρι, παιδιά. Το δικό μου το δεκάρι μπήκε εδώ καρφωτό. Και έχω να πω ότι αυτό είναι μία από τις μαγείες που έχουν κάνει το One Piece αυτό το τεράστιο πράγμα που είναι. Ότι έχει εκπληκτικό γράψιμο από τον Oda, έχει σκίτσα μοναδικά που είναι περίεργα στην αρχή, δεν μπορείς να τα συνηθίσεις εύκολα. Αλλά είναι μοναδικά, είναι χαρακτηριστικά. Ξέρεις ότι βλέπεις One Piece και για το κομμάτι του anime, ρε φίλε, έχουν γράψει αυτές τις μουσικάρες. Καλά, δεν ήταν John Williams, αλλά ήταν τίμιο. Έλα, το άκουσες κι εσύ και ήταν τέρμα ανεβαστικό, έτσι. Ρε φίλε, για να μην παρεξηγηθώ, παιδιά, το 9,5 μου είναι στο context ότι βλέπουμε anime τώρα. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Έστω, ξέχνα ότι μιλάμε για anime. Το ξεχνάω. Και σου λέγανε ότι αυτό, φίλε Άγγελε, είναι από τους πειρατές Καραϊβικής. Ναι, δεν θα ήταν από τους πειρατές. Όχι. Κοίτα, δεν ήταν άσχημο. Δεν το παίρνω πίσω. Καλό ήταν. Απλά εντάξει, σίγουρα μήπως δεν είμαι και συναισθηματικά συνδεδεμένος με αυτό, ξέρω εγώ. Δηλαδή, άμα δεν μιλάγαμε στο context του anime, θα έπηγαινα, ας πούμε, στο 8. Είναι καλό, είναι δυνατό, αλλά εντάξει, δεν ήταν ότι έβαλα και τα κλάματα κιόλας. Αλλά ήταν δυνατό, ήταν τίμιο. Δεν το παίρνω πίσω. Κατευθείαν με το που το ξεκίνησε, ένιωσες και εσύ ίδιος την ανάγκη και τα συναισθήματα να πεις ότι όπα, τώρα πάμε, ρε φίλε. Ναι, ρε φίλε, πριν μου είχες βάλει ένα synthesizer, ξέρω εγώ. Τώρα είχε τουλάχιστον μια ορχήστρα. Λες ότι όπα, κάτσε. Τι αυτό κανένα Κάνουμε και μια παρένθεση. Τώρα μιλάμε για μουσική του 84. Όντως, το πρώτο ήταν του 84. Το πρώτο του 84. Παιδιά, θέλετε να βάλετε με Mozart να ακούσετε τι γράφανε το 1700. 84-86, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί ήταν. Ναι, αλλά. Τι σου κάνει τώρα, σε πάει ήταν παλιό, εντάξει, μιλάμε για μεγάλη διαφορά. Εντάξει, ναι, οκ. One Piece, πώς λεγόταν αυτό το τραγούδι? Λοιπόν, αυτό πρέπει να λέγεται. Ήταν το τέταρτο. Overtaken, όχι. Όχι, ήταν το τρίτο. Ήταν το. Όχι, One Piece λέει. Το αρχικό. Ναι, το είχα σβήσει. Τέλος πάντων, μπορεί να λέγεται Overtaken. Επικό. Νομίζω ότι λέγεται έτσι. Ναι, επικό, γιατί ήταν αυτό κάθε φορά που η ομάδα είναι τώρα πάμε να δείξουμε γιατί είμαστε πειρατές. Ναι. Λοιπόν, πατάω επόμενο. Για πάτα. Έχω κάνει ένα μικρό edit εδώ, παιδιά, και πιάνει ένα κομμάτι της αρχής και θα γυρίσει μετά σε ένα κομμάτι από το τέλος του τραγουδιού, γιατί είναι πολύ μεγάλο. Οπα. Attack on Titans, για όσους δεν το έχετε ακόμα καταλάβει. Λοιπόν, θα σου πω, δεν είναι το αγαπημένο μου από το συγκεκριμένο άνιμε. Πολύ καλό. Λοιπόν, πες, Άγγελε, εσύ τη γνώμη σου μέχρι να βρω εγώ στη λίστα μου. Κοίτα, το σκέφτομαι. έχει έτοιμο. Το σκέφτομαι. Δεν ξέρω άμα θα φάω ξύλο στο μέχρι το τέλος ή όχι. Κοίτα, ήταν καλό. Ήταν ωραίο. Απλά με πήγε από ότι ξεκινάμε για λίγο θρελεράκι. Έχω κάνει edit και το ένα είναι στα πρώτα δευτερόλεπτα και το άλλο είναι 2 λεπτά μετά. Οκ, εντάξει. Λοιπόν, Γιατί μετά το κοινάει σε Eurovision. Τα δύο πικαρίσματα του τραγουδιού σου. Ναι. Εντάξει. Ήταν τίμιο, ήταν ωραίο. Μπορώ να το βάλω στο μικρόφωνο. Πώς θα το βάλω? Βάλτε και θα δούμε. Βάλτε και μετά θα το βρούμε εμείς, θα το βάλουμε σωστά. Ξέρω ότι δεν ακούγεται καλά, θα σου το βρούνε μετά το παιδιά να το βάλουν το συγκεκριμένο, αλλά νομίζω ότι το opening που έβαλα εγώ είναι πολύ πιο ωραίο. Όχι ότι δεν μ' άρεσε το άλλο. Ισχύει, αλλά επειδή είχαμε πει φορτώματα και όχι openings, επίσης δεν θυμάμαι, μπορεί να στο είχα βάλει, Άγγελε, το επεισόδιο με τα intros. Αυτό το συγκεκριμένο. Γιατί αυτό είναι opening του anime. Μπορεί. Θα πω γενικά, και μετά θα βάλω βαθμό κιόλας συγκεκριμένο, ότι ο Attack on Titans επίσης έχει μουσικάρα γενικά. Έχει εκπληκτικό soundtrack γενικά. Εγώ για το συγκεκριμένο, και πολύ καλά το είπες, Άγγελε, συνήθως, επειδή είναι πολύ μεγάλο το full τραγούδι, δεν μπαίνει ολόκληρο στις σκηνές, μπαίνει το πρώτο κομμάτι όταν σκάνε οι γίγαντες. Γιατί να πούμε ότι στο συγκεκριμένο anime είναι ένα, ας πούμε, κάπως και post-apocalyptic. Ναι. Ένα ουτοπικό, περίεργο. Τέλος πάντων, δεν μπαίνω καν στη διαδικασία, παιδιά, γιατί έχει πάρα πολλά sandboxes, πώς να το πω, που προχωράει και ανακαλύπτει και άλλα για τον κόσμο πράγματα. Υπάρχουν γίγαντες, οι οποίοι είναι, ας πούμε, η απειλή και αναπαριστώνται πολύ τρομακτικά, ρε φίλε. Πολύ ανώμαλα. Φαντάσου ζόμπι, γυμνοί, σαν τιτάνες που έχουν IQ 2 ο καθένας και απλά περπατάνε και τρώνε και είναι 30 μέτρο ο καθένας. Είναι λίγο περίεργο. Λίγο περίεργο. Αυτά όλα, παιδιά, τα λέμε για όσους ακούτε, για τον Άγγελο που δεν έχει ιδέα γιατί μιλάμε. Ναι. Για να μπει λίγο στο context. Ή και για τους ακροατές που. Γιατί εντάξει, κακά τα ψέματα και εμείς έχουμε ακροατές, επειδή δεν είναι αυτό το θέμα του podcast μας το σταθερό, που μπορεί να μην έχουν ιδέα από άνοιγμα. Οπότε καλά κάνουμε και τα εξηγούμε και για εσάς, παιδιά. Κοίτα, ήταν καλό. Το πρώτο segment είναι αυτό. Το πρώτο segment ήταν πολύ ωραίο. Είναι αυτό που συνήθως κάνει
όταν βλέπεις τον δρόμο, ρε παιδί μου. Ναι, και το ναι, άλλο ναι. είναι αυτό που συνήθως σκάει όταν γεννιέται η ελπίδα μέσα στο χάος που την κρατεί. Ναι. Καλό ήταν. Θα πάρει ένα 9 από μένα. Μ' άρεσε. Και εγώ ένα 9 θα του βάλω, το αγαπώ πολύ. Εγώ θα του βάλω 8,5. Μόνο και μόνο επειδή από το ίδιο άνιμε προτιμώ Το intro. το intro. Επικό είναι και το intro, ισχύει. Είναι επικό. Ναι. Είναι επικό. Οκ, εντάξει, τίμιο. Πήρε πολύ καλή βαθμολογία, νομίζω. Να πω ότι γενικά το ηχητικό όλο του Attack on Titans πολλές φορές γίνονται συναυλίες με ορχήστρες που παίζουν. Όλη τη μουσική τους δηλαδή. Ναι. Είναι τόσο top, θεωρείται. Οκ, ναι, φάνηκε, ήταν πολύ καλό. Πάμε στο next. επόμενο. Yes. Για πάμε. Boku no Hero Academia. Πώς με είπες? Boku no Hero Academia ή My Hero Academia. Ο αγγλικός τίτλος. Ο ελληνικός τίτλος. Ο αγγλικός. Α, οκ. Χάμος στο ίσωμα γενικά. Ο ένας τα ακούει και κουνιέται, πορώνεται, ο άλλος τα ακούει. Τι ακούω. You Say Run, νομίζω λέγεται το τραγούδι, παιδιά. Και να πούμε ότι υπάρχει ολόκληρο, πώς το λένε, viral κομμάτι για αυτό το τραγούδι στο YouTube που λένε Everything goes with You Say Run ή You Say Run goes with everything. Okay. Και σου πετάνε σκηνές από οποιοδήποτε άνιμε που γίνεται εκείνη την ώρα το outbreak του πρωταγωνιστή και βάζουν στο τραγούδι. Ναι. Ή ακόμα και από ταινίες με πραγματικούς ηθοποιούς και βάζουν στο τραγούδι πάνω. Και σε όλα κολλάει, ρε φίλε. Οκ. Σε όλα νιώθεις αυτό το ναι, ρε φίλε, πάμε να τα ξεσκίσουμε όλα τώρα. Ναι. Οκ. Καλό ήταν, Ξέρεις τι Αλλά- όμως, θα σου πω, σε αυτό δεν νιώθω, ενώ μ' άρεσε πάρα πολύ και λατρεύω και το άνιμε, δεν νιώθω ότι έχει αυτό το πικ ότι ταραραραρα το χτίζει και μετά δίνει ένα μπαμ, το χτίζει σιγά σιγά και μένει στο σιγά σιγά. Δεν Οπότε νιώθετε ότι σας πιάνει μια συναισθηματική χορδή διαφορετικά. Δηλαδή, τι θέλω να πω, στο One Piece νιώθω ότι τώρα πάμε να τους γαμίσουμε. Εδώ νιώθω ότι πάμε να τους γαμίσουμε, να τους κάνουμε έρωτα. αλλά. Όχι, αμάν. Αλλά ότι ρε φίλε, εγώ κάπως νιώθω και την συναισθηματική φόρτιση που έχει χτιστεί από τον πρωταγωνιστή μέχρι να φτάσει να κάνει το breakthrough εκεί πέρα. Γιατί συνήθως έχει βασανιστεί, έχει γίνει χαμός, μπορεί να έχει χάσει κάποιον δικό του ή να κοντεύει να χάσει κάποιον δικό του και το έχουν αποτυπώσει πάρα πολύ καλά σε αυτό το τραγουδάκι που πέφτει συνήθως σε τέτοιες φάσεις. Σκληρός. Κοίτα, νομίζω θα συμφωνήσω, ρε φίλε. Ήτανε καλό, ήτανε τίμιο, αλλά δεν μου έβγαλε τόσο πολύ ότι πάμε για ξύλο. Ναι, να σου είναι πω την αυτό που αλήθεια. λες, δώσε, δεν δίνει. Ναι. Δεκάρι από μένα! Δεκάρι. Δεκάρι, ναι. Ναι, περίεργος Είστε ακατάλληλοι όμιλος. Ακατάλληλοι. Κατάλληλοι. Wow. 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 Εντάξει, άντε, είμαι υπερβολικός, δεν είστε κατάλληλοι, αλλά δεκάρι. 7 βάλαμε, ρε φίλε. Τι άλλο να κάνουμε εδώ Εντάξει, πέρα. εντάξει, κάνετε ό,τι μπορείτε. Λοιπόν, Περνάμε σε άλλη κατηγορία. πάμε στην δεύτερη κατηγορία, παιδιά, για την επεισοδιάρα μας με τα ηχητικά. Ναι. Η δεύτερη κατηγορία, λοιπόν, είναι και αυτό πεντάδα, σωστά. Είναι και αυτό πεντάδα. Είναι μια κατηγορία ενός άνιμε. Ενός άνιμε. Δηλαδή, δώσαμε σε αυτό το άνιμε μια κατηγορία δικιά του. Γιατί την αξίζει, θα πω, για το μέγεθος που έχει. Να μάθω ποιο άνιμε είναι. Μπορείς να προβλέψεις. Περίμενε. Είναι από τα παλιά ή Όχι από τα τα. τόσο παλιά. Εγώ θα λέγα ότι να πατήσουμε το πρώτο κουμπί Να και πα- να βάλεις Άντε, βάλε. Γιατί Πάτα, το πρώτο πάτα. κουμπί είναι λίγο. Δεν είσαι και σίγουρος. Δεν είσαι και σίγουρος. Ναι, πάμε. Για πάμε. Όχι. Δεν το έχουμε. Μμμ. Για φαντάσου λοιπόν τώρα, αυτό το πράγμα να ακούγονταν κάθε φορά που εσύ πέταγες κάτι σφαιρικό Pokemon. Pokémon. και έβγαινε από μέσα ένα δρακάκι με φωτιά στην ουρά. Λοιπόν, Αυτό ήταν ο ήχος, παιδιά, της Pokéball όταν ανοίγει και βγάζει ένα Pokemon. θα σου πω. Λοιπόν, το έχω πει και σε ένα επεισόδιο, στο επεισόδιο που κάναμε τα 3συν5 αγαπημένα παιχνίδια του Game Boy, ότι το Pokemon ήταν μία γενιά μετά από μένα. Οπότε, Αλήθεια. όταν εγώ ήμουν σε μία ηλικία 14-15, έβλεπα την πιο νέα γενιά από μένα να το βλέπει και τα είδαμε τα επεισόδια. Ξέρω ότι γίνεται, τα έχω δει όλα, αλλά τα είδα σε πιο μεγάλη ηλικία. Οπότε δεν ήμουν τόσο συναισθηματικά δεμένος με το συγκεκριμένο άνιμε. Όχι, δεν μ' αρέσει, αλλά δεν είμαι τόσο συναισθηματικά δεμένος. Ναι. Ξέρω τα πάντα τι γίνεται, βέβαια, έτσι. Θεωρείς, επειδή πριν αρχίσουμε να γράφουμε, είχαμε μια συζήτηση και μιλήσαμε και για άλλα άνιμε και τέτοια. Θεωρείς ότι αυτό είναι από τα άνιμε τα οποία απευθύνεται σε παιδιά? Γιατί μιλάγαμε, ας πούμε, πριν για κάποια τα οποία έλεγες και μόνος ότι εντάξει, το θέμα του τώρα είναι λίγο πιο ενήλικο. Ναι. Το συγκεκριμένο μπορώ να πω ότι είναι Είναι πιο απευθείας σε παιδιά. παιδικό. Είναι πιο παιδικό. Οκ. Παρ' όλα αυτά τα σπάει. Ναι, μαζί σου. Τι έγινε, Μαζί παιδιά, έχουμε σου. τον Άγγελο εδώ πέρα hooked στα Pokemon. Pokemon, hooked όχι, αλλά Pokemon έβλεπα που και που. Ξέρω το γενικότερο concept, ας πούμε. Ξέρω τον Ash Ketchum, έτσι. Ξέρω τι είναι η Pokeball. Έχω παίξει Pokemon, οπότε ξέρω κάποια πράγματα. Άρα πρέπει να ακούσει το επεισόδιο που έχω κάνει με τα παιδιά, που το δεν είναι ακριβώς έτσι. Χαιρετίσματα, παιδιά. Χαιρετίσματα στα Αλάνια. παιδιά, ναι. Όπου
θα μάθεις ότι το πρώτο που ακούσαμε, το ταραραραραραρα, το πλωρσασίρου, το Τζουμαρού, ήταν ο πρόδρομος του Pokemon. Εντάξει, δεν με πειράζει αυτό. Εγώ Pokemon έβλεπα. Ναι, αλλά το οφείλει. Δεν θα μας το δώσει. Δεν θα μας το οφείλει δώσει. σε αυτό. Εντάξει, οκ, ναι, αλλά τα Pokemon είναι καλύτερα. Το μόνο κακό σε αυτό το άνιμε ήταν ότι επειδή μετά άρχισα να παίζω και Pokemon, μου είχε φανεί πάρα πολύ άσχημο που ουσιαστικά η Pokéball στο παιχνίδι ήταν η πιο άσχετη μπάλα. Δηλαδή θα πετούσες μια Great Ball, ρε φίλε, πετούσες μια Ultra Ball. Τώρα Pokéball δεν έκανε τίποτα από ό,τι έξερε. Εντάξει, τα παραλέω. Αλλά ήταν η πιο χαμηλή, ξέρω εγώ. Ενώ στο άνιμε μόνο με Pokéball παίζανε. Σχεδόν. Πρέπει να είχαν δείξει τη Master Ball για να βάλουν την έννοια του αυτή τα πιάνει όλα. Ναι. Πολύ πιο μετά. Πολύ πιο μετά. Αλλά ναι, οπότε μου καθόταν λίγο περίεργα ότι έπρεπε να πετάξω άλλες μπάλες. Παρ' όλα αυτά, ξέρεις τι, για ηχετικό μια τέτοια μπάλα, η οποία ουσιαστικά συρρυκνώνει και έχει μέσα της ένα τερατάκι και μπορεί να το πετάξει, τίμιο θα πω. Ναι, δεν ήταν κάτι wow, δεν ήταν κάτι εξωπραγματικό, ξέρω εγώ. Ναι. Τίμιο, μέχρι το τίμιο. Ναι, ένα 8,5 δηλαδή. Αυτό δεν είναι τίμιο. Αυτό είναι πολύ καλό. Τίμιο, ρε φίλε, το τίμιο είναι ένα 7. Όχι, ρε φίλε, ένα 8,5. Δεν λέμε ένα τίμιο 7. Έχεις ακούσει ποτέ ένα τίμιο 8,5? 8,5 τίμιο. Είναι 7. Το βλέπεις τον bias, έτσι. Ναι, πραγματικά 7. Ναι, εσείς δεν είχατε κανένα άλλο bias πριν, φίλε. Άντε τώρα. Ίσως λίγο. Είμαστε 2, είναι ένας, τον έχουμε. Τον έχουμε, λες. Εύκολα. Πετάμε το μικρόφωνο. Λοιπόν, κοίτα, ναι, όντως το ηχητικό είναι to the point, θα πω. Πάνω από τίμιο θα το πω εγώ το 8,5. Εντάξει, ωραία, ήταν καλό. Θα βάλω ένα 8, λέγοντας ότι είναι ένα πολύ ωραίο και στιβάρο ηχητικό για να περιγράψει αυτό που γίνεται, που απελευθερώνεται το Pokemon από την μπάλα. Ναι. Έβαλες βαθμό. 7. Έβαλες 7. Οκ. Πάμε για το επόμενο, να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, αυτές είναι όλες οι φωνές του Charmander. Θα συνεχίσει να λέει πολλή ώρα. Θέλω να ξέρεις ότι έκοψα πάρα πολύ. Έκοψε πάρα πολύ. Είχε πάρα πολλά Will για Charmander. Ξανά και το έκοψα. Αλλά ήθελα να το δώσω και μερικές διαφορετικές εκδοχές. Μπαίνουμε λοιπόν, παιδιά, μπήκαμε στο κομμάτι Pokemon με την Pokéball. Και τώρα για να μπορείς να το βάλεις και σε ένα context, δηλαδή να μην δώσεις στο δεκάρισο που νωρίς αν δεν θες ή όχι. Λέγω τώρα. Δεν θα το δώσω και θα σου πω γιατί θα το δώσω. Ναι. Δεν του αρέσουν τα Pokemon, ρε φίλε. Όχι. Γιατί τον καλέσαμε αυτόν τον άνθρωπο, ξέρεις. Δεν το λέω γι' αυτό. Κάτσε να πάρω το αίμα μου πίσω λίγο. Λοιπόν, όχι, θα σου πω λοιπόν γιατί το λέω. Λοιπόν, άκου. Ναι, μεν, αλλά. Τι θέλω να πω. Μου βάλετε Charmander. Οκ, δεκτό. Παιδιά, όταν άρχισα και ασχολιόμουν περισσότερο με τα Pokemon, έβλεπα λοιπόν για τη φωνή του Pikachu. Που το Pikachu τον κάνει η συγκεκριμένη Ιαπωνέζα τα τελευταία 15, 20, 30, 40 χρόνια πώς υπάρχουν τα Pokemon. Ναι. Εάν την δείτε σε συνεντεύξεις live να κάνει τη φωνή, είναι τόσο γλυκιά η κοπέλα, τόσο to the point, τόσο ωραία φωνή, που πραγματικά και να ήθελα να βάλω πάνω από 7 δεν θα βάζα. Γιατί θα αδικούσα τη γυναίκα, τη φωνή. Εννοείς ότι θέλεις να πάρει πολύ μεγάλη διαφορά. Ναι. Λοιπόν, οπότε αυτό ήθελα να πω, ότι θα ακολουθήσουν φωνές Pokemon. Εντάξει τώρα. Οπότε αυτή ήταν η πρώτη, ήταν ο Charmander. Ναι. Δεν ήταν καν το starter Pokemon μου από τα 3. Τι να λέμε τώρα. Δεν τον επέλεγες τον Charmander. Όχι. Μένα μ' άρεσε ο Charmander. Γιατί ήταν Charizard. Ναι, θα πω ότι ούτε εγώ τον επέλεγα πολύ συχνά. Δηλαδή έπαιρνα ή Bulbasaur ή. Squirtle. Έμα πια. Μόνο Blastoise αυτή τη στιγμή. Ναι. Εγώ έπαιρνα Squirtle. Τέλος πάντων. Εμένα ο Bulbasaur ήταν η τελευταία μου επιλογή. Ναι, καλά, εντάξει, προφανώς, αλλά. Ήταν η Squirtle ή Charmander. Τέλος πάντων, εντάξει. Ναι, καταλάβατε πώς το λέω. Λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι ενώ λατρεύω τον Charmander και τον Charmeleon και τον Charizard και είναι γαμάτα Pokemon και πανέμορφα, έχει τη χειρότερη ή από τις χειρότερες φωνές ο καημένος. Είναι σαν να είναι εκτός θέματος. Δεν μπορείς να πεις το όνομά του, ρε φίλε, διαφορετικά. Ναι, είναι ένας δράκος κόκκινος που πετάει φωτιές. Είναι μικρούλι ακόμα. Ναι, εντάξει, και baby να είναι. Δηλαδή, ένα γριλισματάκι, ας πούμε, παιδικό γριλισματάκι. Ένα παιδικό γριλισματάκι. Δηλαδή, μπορείς να ακούσεις ένα γατάκι που παρότι θα είναι baby, θα έχει αυτό το λίγο γρεζάκι του τιμελουροειδές. Ναι. Το βλέπω και σε δράκο δηλαδή αντίστοιχα. Ναι, εμένα δεν μ' άρεσε το Charmander, παιδιά. Παρότι λατρεύω τον Charmander γενικά, θα πάρει 4. Σκληρός. Δεν μ' αρέσει. Εντάξει. 6,5. Δεν μπορώ να του βάλω 6,5. Θα του βάλω. Δηλαδή, θέλω να σου πω, αυτό που ένιωσες ότι ήταν ατελείωτο. Ναι. Δεν το νιώθεις με όλες τις φωνούλες Pokemon. Καλά, κάτσα βάλουμε και τις υπόλοιπες. Το νιώθεις γιατί είναι κουραστικός ο Charmander. Έχει μεγάλο όνομα, είναι μικρούλι και τι να πει. Έχει 3 συλλαβές. Για πάμε στο επόμενο να δούμε για να συγκρίνουμε. Οκ. Όπα ρε.
Κάτσε λίγο. Αυτό προφανώς είναι το edit, όχι του Λουμπέν. Είναι edit τέτοιο. Δεν το έλεγε τόσο γρήγορα στο Όχι. επεισόδιο. Έτσι κι αλλιώς τα ηχητικά που έβρισκα είχαν μαζεμένες Ναι. πολλές φωνές από διαφορετικά σκηνικά για να το πιάσουν. Και εγώ έκοψα κι άλλες. Βέβαια. Ναι, για να γίνει ακόμα μικρότερο, ρε φίλε. Δεν έχει λίγο γρέζι εδώ όμως. Έχει λίγο Είχε λιγάκι γρεζάκι. γρεζάκι. Ναι. Που είναι ωραίο, γιατί ο Μπούλμπας είναι κάτι μεταξύ Toad και δεινοσαύρου κιόλας, θα έλεγα. Ναι, ήταν καλύτερο. Είναι καλύτερο το ο Charmander, Bulbasaur. ρε φίλε. Ναι. Παρ' όλα αυτά, όχι φοβερό. Το δεινοσαύρου χελώνας καλύτερο από τον Charmander. Ισχύει. Καλύτερο, ισχύει. ναι, καλύτερο. Ισχύει. Δηλαδή εδώ θα πάρει το 7. 7. 7. 6,5. 6,5 έδωσε πριν 7. 6,5. Εντάξει. Τον αγαπώ και τον Bulbasaur. Ναι. Και γίνεται πολύ άσχημος όταν γίνεται Venusaur, ρε φίλε. Είναι τόσο... Ενώ μικρός. Ο Bulbasaur και Ivysaur είναι ωραία, ρε φίλε. Μετά είναι γλαρό το μάτι, έχει και σπυράκια. Γιατί είναι αυτό, είναι σαν να είναι Toad, ξέρω εγώ και τέτοια. Αλλά. Έχει ένα λουλούδι στην πλάτη. Έχει ένα λουλούδι στην πλάτη. Αλλά ρε φίλε, περίεργο, ναι. και το δέρμα του είναι πολύ τέτοιο όταν μεγαλώνει. Δεν είναι το γλυκούλι. Ναι, ρε φίλε, έχει γίνει τέρας. Εντάξει. Τι Ναι, ήθελες, επιδερμίδα τώρα. ναι, σου λέω εγώ πώς το έβλεπα σαν παιδί. Οκ, λοιπόν. Θες να πατήσεις το επόμενο, ναι, πάτε το επόμενο. Squirtle! Squirtle! Squirtle, Squirtle! Οπα. Squirtle! Squirtle, Squirtle! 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 Οπ. Κουέρα. Κοίτα, θα σου πω. Η πρώτη φορά που το λέει είναι λες και είναι ψαράς, ρε φίλε. Ψαράς, δεν ξέρω. Αν το πάτησε 2 φορές Ναι. Δηλαδή αυτό Squirtle! είναι λίγο. Κουέρα. Τι είναι αυτό τώρα. Κι όμως εμένα μου άρεσε περισσότερο από το προηγούμενο. Ναι, συμφωνώ. Σ' άρεσε περισσότερο από το προηγούμενο. 7,5. Θα επιλέξω το Charmander, φίλε. Θα κάνω τη. Charmander! Ναι. Από Squirtle Charmander! Λοιπόν. Ο μόνος λόγος που θα πάρει 9,5 Όχι, 9,5. είναι γιατί συμφωνώ απίστευτα με αυτό που είπες πριν για τον Πίκατσου. Ότι ο Πίκατσου είναι καλύτερη ηθοποιία που έχει υπάρξει ποτέ από άνθρωπο στο να κάνει μια φωνή ενός πλάσματος φανταστικού μαγικού να την νιώθουμε τόσο οικία και τόσο δικιά του. Ότι Ναι, είναι ο Πίκατσου, παιδιά, μιλάει έτσι εάν και κάτι λέει. δείτε το βίντεο. Το έχω δει. Μπράβο, που εκείνη η γυναίκα, δεν θυμάμαι τώρα πώς τη λένε, με συγχωρείτε κιόλας, που της λένε κάνε τη φωνή. Μιλάει κανονικά λοιπόν στη συνέντευξή της. Της λέει, σε παρακαλούμε, λέει, κάνε τη φωνή. Παιδιά, αλλάζει όλο το πρόσωπό της. Εκτός ότι λαμποκοπάει από τη χαρά της ότι της λένε κάνε αυτό το πράγμα. Ναι. Βλέπεις μπροστά στα μάτια ότι μεταμορφώνεται στον Πίκατσου, τέλος. Λες αυτή Είναι είναι. απίστευτο, ναι. Δεν είναι άλλος. Να πούμε σε αυτό Ναι. το σημείο, παιδιά, ότι είναι η ίδια ηθοποιός που κάνει τη φωνή του Tony Chopper στο One Piece. Έλα ρε. Ναι. Το οποίο βλέπεις την επιτυχία του ότι και οι δύο χαρακτήρες είναι χαρακτήρες που λατρεύεις Ναι. και είναι γλυκύτατοι. Με το twist βέβαια ότι ο Tony Chopper. Έχεις δει από One Piece. Δεν έχω ιδέα. Ο Tony Chopper είναι ένας μικρός τάρανδος, ο οποίος είναι ταυτόχρονα γιατρός Ναι. και είναι αδιανόητα ντροπαλός, δεν μπορεί να του λένε καλά λόγια. Οκ. Οπότε όταν του λένε καλά λόγια, επειδή ντρέπεται, αλλά δεν θέλει να δείξει ότι είναι και γλυκούλης, τους βρίζει. Αλλά τύπου bastard και τέτοια. Οκ. Και ταυτόχρονα είναι κόκκινος και χορεύει. You bastard, δεν μου λες καλά λόγια και τέτοια. Και είναι η ίδια φωνή που κάνει τον Πίκατσου. Εντάξει, οκ. Γιατί ακούστηκε διαφορετικά στην αρχή. 9,5 ο Squirtle. 9,5. Εντάξει, 6. Μου τη χάλασε το πρώτο, ρε Ρε φίλε, ο φίλε. Squirtle, για να πούμε και κάτι για inside για όσους δεν έχετε δει το anime. Ο Squirtle είναι λάνι. Καταρχάς, ήταν Pokémon που το βρήκε ο Ash σε συμμορία Squirtle. Και ήταν ο αρχηγός της συμμορίας. Ήταν κάποια χελωνάκια τέτοια, με γυαλιά ηλίου, Thug Life, Μαύρα, ναι, και απλά ναι. κάναν bullying σε άλλα Ισχύει. Pokémon και στον κόσμο. Ναι. Και βρέθηκε ο Ash Ketchum, ο οποίος κατάφερε να ηρεμήσει και να κάνει. Δαμάσει. Να τον κάνει να εκτιμήσει κάποια πράγματα τον αρχηγό του στον Squirtle και τον πήρε. Οπότε αυτό που λατρεύω στον Squirtle είναι ότι το τι είναι αλάνι και thug ακούγεται. Squirtle. Ναι. Έχει αυτό το. Είμαι αλάνι. Είμαι μόρτης. Προσπαθείς να μου το αλλάξει λίγο. Όχι, εγώ λέω την αγάπη μου στο Squirtle. Εντάξει, θα πάρει 7. Έλα. 7,5 εγώ, εσύ μένεις στο 9,5. 9,5, ναι. Και ο μόνος λόγος είναι γιατί υπάρχει αυτό. Pika Pikachu, Pika Pika, Pika Pika Pika, Pika Pika, Pikachu, Pikachu, Pikachu. Έπρεπε να πει δυνατά Ναι. γιατί είναι αυτό. Ότι Ναι, είναι ναι, ναι. γλύκας, αλλά μπορώ να σας ξεφτυλίσω κιόλας. Μου έλειψε μόνο το άλλο που βάζει τον τόνο στο Α. Πικάτσου. Πικάτσι. Αυτό δεν το έκανε. Στα συγκεκριμένα, γενικά το κάνει. Εντάξει, ρε φίλε, Είναι δεκάρι. είναι δεκάρι το Πικάτσου. Ομόφωνο, έτσι. Ομόφωνο Ναι, δεκάρι. ναι. Εντάξει. Παιδιά, βέβαια, μετά τη φορά που είδα το βίντεο εκείνο που λέω, το έχω πει πολλές φορές, το μυαλό μου αντί να έχω το καρτούν, Έχει την κοπελίτσα. έχω την κοπέλα που πλέον δεν είναι κοπέλα, είναι Μεγάλη γυναίκα. μεγάλη κοπέλα. Ναι. Η οποία είναι γλυκύτατη και έχω στο μυαλό μου το βίντεο εκείνο που το λέει. Δεκάρι, ναι, νομίζω ομόφωνο πια. Ναι, κάθαρα. Εντάξει, είναι Πικάτσου, είναι legend. Είναι legend. Ναι.
Λοιπόν, είσαι έτοιμος, αγαπητέ καλεσμένε Retro Bubble, για την τρίτη κατηγορία? Πάμε. Είναι η μεγαλύτερη κατηγορία, οπότε θα πω ότι ίσως έχει νόημα να μην κοντοστικόμαστε άπειρα. Εκτός φυσικά αν θέλουμε να πούμε κάτι Φύγαμε. άπειρο. Okay, ναι. Το λέω από θέμα χρόνου γενικά. Okay, ναι. Φύγαμε. Γιατί μπαίνουμε στην κατηγορία μεταμορφώσεις. Γιατί πώς γίνεται να βλέπεις άνιμε και να μην μιλήσουμε για μεταμορφώσεις. Φύγαμε. Okay. Στη συγκεκριμένη κατηγορία έχω χώσει σφίνα και κάποιες μεταμορφώσεις όχι άνιμε. Κοίτα, Okay. από άνιμε ήδη μπορώ να σκεφτώ 4-5 απλά τώρα. Ναι. Χωρίς να μου πεις. Σε κάποια δευτερόλεπτα. Ναι, Λοιπόν, ναι. ξεκινάω από εδώ, Δεν είναι ακριβώς μεταμόρφωση, αλλά πρέπει να το βάλω. Και η δύναμη της αρκούδας, κούδας. Ρε φίλε. Έχεις ιδέα, Άγγελε? Όχι, αλλά. Γελάω, δεν μπορώ. Πρέπει να δείτε, παιδιά. Άγγελε, μίλα λίγο. Θέλω βασικά στο edit να δείξεις τη φάτσα σου. Άμα το θυμηθώ, το κάνω. Δύναμη της αρκούδας! Κούδας. Λοιπόν, δώσε το context λίγο στον Άγγελο. Τι ακούμε? Λοιπόν, είναι ένας Ινδιάνος σερίφης καουμπόι Στο διάστημα. το διάστημα. Οκ, ναι. Με ένα άλογο που είναι κανονικά άλογο, αλλά όταν τα παίρνει κρανίο, σηκώνεται στα δύο πίσω πόδια, παίρνει και ένα όπλο τύπου κάτι ανάμεσα σε καραμπίνα, μπαζούκα. Χραπαχρούπα να πούμε. Μια χραπαχρούπα. Το σωστό. Ναι, το σωστό, μια χραπαχρούπα. Και μιλάει και αυτό. Το άλογο το βλέπει στα 4 και ξαφνικά το διαπερνάει ρεύμα. Δεν ξέρω τι γίνεται ακριβώς εκεί πέρα. Και μεταμορφώνεται όντως σαν ανθρωπόμορφο άλογο. Και με τη χραπαχρούπα. Με τη δύναμη του γερακιού γίνονται όλα αυτά. Όχι, μην τα μπλέξεις. Μ' άρεσε πολύ πάλι το όχι. Αυτά τα έχει ο Bravestar. Δηλαδή τον καταλαμβάνει κάποιο πνεύμα. Ινδιάνικο. Χαιρετίσματα στα παιδιά του Φρίγουλα. Γεια σου, Γεια σου, λοιπόν. Φρίγουλα. Λοιπόν, και ανάλογα το πνεύμα παίρνει τη δύναμη ενός legendary ζώου των Ινδιάνων, του γερακιού, τα μάτια του γερακιού να βλέπει μακριά, τη δύναμη της αρκούδας, κούδας κτλ. Τα αυτιά του λύκου. Ρε φίλε, τι λέει είναι αυτό. Φίλε, ήταν γαμάτο γιατί σου δείχνει κάθε φορά έκλεινε τα μάτια, ήταν πολύ κοντινό και σου λέγε τη δύναμη της αρκούδας και σου δείχνει τα περιγράμματα ενός κίτσου αρκούδας να τυλίγουν το δικό του σώμα και να Τύπου φεύγουν πνεύμα. σαν πνεύμα να μπαίνει μέσα του. Ναι. Και για λίγη ώρα είχε όντως δύναμη της αρκούδας. Ήταν ωραίο γιατί δεν ήταν καθ' όλη τη διάρκεια ή δυνατός ή γρήγορος που ήταν η ταχύτητα του πούμα. Ναι, έπρεπε να το πει πρώτα. Έπρεπε να το πει και ήταν φίλε σαν καστάρι σπέλ για λίγη ώρα μόνο για αυτό που χρειάζεσαι. Οπότε κάπως ένιωσε ότι δεν είναι και ανίκητος ο χαρακτήρας μας. Γιατί ουσιαστικά σε όλο το άνιμε ο ήρωας ήταν το άλογο. Το άλλο ήταν. Προφανώς. Άρχιζε ο άλλος τις κούδες, τις αρκούδες κτλ. Βρισκόταν σε δύσκολη θέση, σηκωνόταν το άλογο, έβγαζε τη χραπαχρούπα. Τέλος. Η ευκολία να έχετε πάντα μια χραπαχρούπα βοηθάει. Και ένα άλογο που να ξέρετε χρησιμοποιεί. Τώρα τι να πω, ρε παιδιά, δεν μπορώ. Εντάξει, έχω φάει πολύ κράξιμο τώρα που έχω. Ελεύθερα, Άγγελε μου. Δεν κράζουμε εδώ πέρα. Δεν μπορώ τώρα. Είναι... Με τη δύναμη του γερακιού. Το βλέμμα, μην τον μπερδεύεις. Με το βλέμμα. Το κεράκι βλέπει καλά. Έχει λογική. Η δύναμη είναι της αρκούδας. Και η ταχύτητα είναι του πούμα και τα αυτιά του λύκου. Είναι διαβασμένο. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Και το μεταξύ μου φαίνεται και περίεργο για το κόνσεπτ. Τώρα, Ινδιάνος. Σερίφης. Ινδιάνος σερίφης, γελάει ο κόσμος. Στο διάστημα που επικαλείται πνεύματα, ρε φίλε, ζώων. Δηλαδή. Epic το μου φάνηκε ότι προσπαθούσε να βάλει πάρα πολλά πράγματα και να τα κάνει ένα μίξ εκεί πέρα. 5. Μη σου πω 4. 6 γιατί δεν ήταν τα πολύ αγαπημένα μου. Κοίτα, είμαι πάρα πολύ biased. Γιατί με θυμάμαι άπειρες ώρες σαν παιδί να κάνω ταχύτητα του πούμα. Δύναμη της αρκούδας. Και να ελπίζω μετά να έχω και τη δύναμη της αρκούδας. Δεν την είχα. Ποτέ, παιδιά, δεν είχα. Ποτέ. Ούτε μία φορά. Ούτε λίγο. Πρέπει να πάω στο διάστημα για να πρέπει να πω. Λες. Βέβαια. Οπότε, ναι, είμαι biased. Παρ' όλα αυτά, όντως δεν είναι από τα καλύτερα για να το μορφώσεις. Είναι ωραίο. Θα το βάλω ένα 6,5. Okay. Πάμε στο επόμενο γιατί είπαμε να μην τα σχολιάζουμε και τα σχολιάζουμε. Άλλη δύναμη από εδώ. Μεταμορφωσέ Ωραία αρχιτικά αυτά. Sailor Moon να πούμε έτσι. Ναι. Ωραία σχολή αυτή. Μ' άρεσε. Ακούς τα αστεράκια, τα ακούς τα αστεράκια, ναι. Λοιπόν, ξέρεις τι, αν και πήγα να είμαι προκατηλημένος πάλι που ξεκινάει η δύναμη του φεγγαριού. Μα είναι η Sailor Moon.
Ναι, ρε φίλε, Είναι- πάλι δύναμη. Είναι το ναυτάκι του φεγγαριού. του Αιγαίου. Μαλάκα, είναι η αλήθεια μου γιουκλάκι. Δεν έχω σκεφτεί ποτέ. Η Sailor Moon είναι η αλήθεια μου γιουκλάκι. Λοιπόν, παρόλα αυτά μετά, ναι, άκουγε και τα αστεράκια. Ωραίο το τραγουδάκι, πιασάρικο. Είχε και μια ωραία σχολιουλάκι μέσα. Μ' άρεσε πολύ. Φίλε, θα το πάρει. Θα πάρει ένα 8,5. 7. Οκ. Γιατί 7. Δεν έβλεπα. Ξέρω ότι είναι και τα λοιπά, δεν έβλεπα. Αλλά δεν έχει αυτό τη ροκιά που είχαν κατά κύριο λόγο τα πιο αγορίστικα άνιμε. Είναι λογικό γιατί δεν είναι Ναι, αγοριστικό. Μου λείπει όμως η ροκιά. Γι' αυτό το Εντάξει, λέω. οκ. Ακούω αυτό που λες. 7. Εγώ, παιδιά, θα πω ότι παρότι είναι ένα στερεοτυπικά κοριτσίστικο άνιμε, δεν εννοείται το παίζω αντένα όταν ήμασταν μικροί, εννοείται το βλέπα και ήταν γαμάτο. Και οι μεταμορφώσεις ήταν επίσης γαμάτες. Και ανακάλυψα, γιατί όταν τα ψάχνα βρήκα και την Ιαπωνέζικη, ότι όπως έλεγε τα λογάκια στην αρχή η Sailor Moon, ξέρω εγώ, δύναμη του φεγγαριού, έλεγε αντί για μεταμόρφωση, με έλεγε make-up. Και συνειδητοποίησα, και το λέει στα αγγλικά ενώ ήταν η Ιαπωνική φωνή, ότι ουσιαστικά ήταν σαν να βάφεται. Make up. Make-up. Και δεν ξέρω, μέσα στο όλο concept μου άρεσε πάρα πολύ. Εγώ θα του βάλω ένα 7,5. Οκ, λίγο. Πάμε στο επόμενο. Οκ. Καταρχάς, αν καταλάβαμε τι ήταν αυτό. Μεταμόρφωση. Από πού? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Βάλ' το άλλη μία. Γρήγορη. Όχι. Λοιπόν, αυτό μπήκε, παιδιά, κυρίως για να δείξει πόσο αδύναμο είναι σε σχέση με το επόμενο. Οπα. Αυτό. Παίζεις βρώμικα. Παίζω βρώμικα. Είναι ο ήχος που έκαναν τα Pokémon όταν μεταμορφώνονταν, όταν εξελίσσονταν. Όχι, ρε. Είναι ήχος εξέλιξη. Αυτό το βζζ που λαμπυρίζανε. Όχι, αδύναμο τελείως. Πολύ αδύναμο. Όχι, ρε φίλε, γιατί, εντάξει. Τι με Φίλε, νομίζω ότι πιο πολύ ήταν το hype που νιώθαμε σαν παιδάκια για να δούμε τη νέα μορφή. Αλλά αν απομονώσει τον ήχο, δηλαδή και εγώ όταν τα άκουσα, έλεγα αλήθεια. Η μνήμη μου ήταν ότι είναι κάτι πολύ καλύτερο. Όχι, 3. Αλλά δεν Όχι ήταν και καλό. 3, ρε παιδιά. Δεν ήταν καλό. Γιατί δεν ήταν καλό, ρε εσύ. Ήθελες πιο πολύ τέτοιο. Όχι, ήταν to the point. Μ' αρέσει. 3. 9, φίλε. 9. Για πάμε να δούμε το. Μόλις άκουσα Pokémon, μου λέγα Όχι, προκατηλημένος. όχι Pokémon, ρε φίλε. Ήταν, καλά. ενώ τα άλλα ήταν 4,5 Για λεπτά βάλε για το να επόμενο, βάλει βάλε το make-up η επόμενο, άλλη. βάλε. Εδώ πέρα ήταν μπλα μπλα μπλα. Ποιο είναι, αυτό είναι. Παιδιά, δεν το εννοώ. Απλά εντάξει. Αυτό είναι το επόμενο. Α. Πάρε τη ροκιά σου. Θες να βάλω timer τώρα. Θα βάλω timer. Ο Άγγελος έχει θέμα με τα ηχητικά που είναι πολύ μεγάλα. Συνεχίζουμε. Αυτό είναι η ειδήσεις του αντένα καταρχήν. Ειδήσεις βλέπουμε. Κατεβαίνουν εκείνη την ώρα από δίπλα Ναι. ψηφία 0-1 γιατί Είναι είμαστε στον Matrix. ψηφιακό κόσμο, τον Digimon. Έχει κι άλλο, ρε φίλε, και το κόψε. Έχει κι άλλο. Έκανες fade out εδώ. Έκανα fade out, Έχει βάλε. κι άλλο. Έχει κι άλλο. Τι να σου πω, ρε φίλε, 2. Δύο, ρε φίλε, δεν μπορώ. Ξεκινάει δεν μπορώ. κιθαριά. Έλα ρε φίλε, αυτό είναι. Όχι το προηγούμενο. Μόνο που ξεκινάει έτσι 6. Και μετά μπαίνει αυτό. Ναι, γιατί Γι' αυτό 6. έδινε χρόνο και σου δείχνει κάθε Digimon να περιστρέφεται και να περνάνε όλα τα ψηφία γύρω-γύρω που είναι στον ψηφιακό κόσμο, σαν να αλλάζει ο κωδικάς του. Γινόταν το επόμενο. Θέλω πραγματικά, γιατί το πάμε με τα πιο σύγχρονα, να έχει λίγο τα επόμενα έτσι ένα Thundercats, ένα He-Man, πώς μεταμορφώνονταν. Βάλτε βαθμό σε αυτό. Εγώ έβαλα 6. 2. 6-6. Εγώ βάζω ένα 8. Όχι, 6. Προχώρησε το επόμενο. Αρχαία πνεύματα του κακού, Έμα. μεταμορφώστε αυτό το σάπιο σώμα στο μαύρα! Το παντοτινό! Λοιπόν, είναι απίστευτο καταρχάς ότι είσαι medium και δεν έχεις κάνει request όση ώρα ακούμε ηχητικά για κάποιο ηχητικό. Παιδιά, όχι. Και με το που είπες, ελπίζω να έχει ένα άλλο τύπου Thundercats. Μαλάκα, ήταν τα Και αρχαία λέω, πνεύματα του κακού. Ναι, και πραγματικά επικαλέστηκες στο μάμερα. Περίμενε, να σε βάλω λιγάκι στο τι γίνεται. Ήταν αυτό που ζήτησε, ήταν Thundercats. Που είναι Οκ. τύπου σαν ένας μάγος μούμια που πετάει από πάνω του τους επιδέσμους. Ναι. Για να καταλάβεις, είναι λίγο τρομακτικό, δεν το βλέπεις σαν παιδί. Ναι. Όχι, Εντάξει, οκ, το δέχομαι, το δέχομαι. Βέβαια. Να πω ότι ακόμα πιο τρομακτικό ήταν ο κακός στο αδερφικό άνιμε. Οπα. Τα Silverhawks, ο Monstar. Ρε φίλε, μου πέταξε το Silverhawks και συνειδητοποιώ ότι το έβλεπα και αυτό, αλλά δεν θυμάμαι τίποτα. Ο κακός ήταν ο Monstar. Πρόσκε, είναι το ίδιο στούντιο, είναι η ίδια λογική, δηλαδή πολλοί το Silverhawks το λένε οι Thundercats στο διάστημα. Ναι. Έχω κάνει και επεισόδιο γι' αυτό. Και ο κακός ο Monstar, αν ο Μάμπρα τον νιώθεις μία φορά κακό, τον το νιώθεις παραπάνω. Οκ. Θα του βάλω του Μάμπρα ένα 8. Συμφωνώ.
Και μάλιστα, κάνω spoil εδώ, δεν έχω βάλει του Lion τη μεταμόρφωση, που δεν είναι ακριβώς μεταμόρφωση, το Thundercats είναι μεγαλώνει το σπαθί του. Και βέβαια λάμπει και το σήμα των Thundercats και καλεί τους υπόλοιπους. Γιατί θεωρώ πολύ καλύτερη τη μεταμόρφωση του Μάμρα από του Lion. Θα βάλω κι εγώ 8,5 το Μάμρα. Εντάξει, και μπορώ να το καταλάβω, ρε φίλε, και ειδικά άμα είναι και μούμια, ξέρω εγώ. Είναι περίεργη φωνή. Δεν ξέρω άμα τα συνδυάσεις και με εικόνα μπορεί να είναι λίγο πιο. Για να καταλάβεις, ήταν σε κρύπτη μούμια και ασθενικός, έτσι με μια κουκούλα και να κρέμονται οι επίδεσμοι. Και λέει μόνο για το σώμα ότι είναι σάπιο, Ναι, γιατί είναι ότι σαν πεθαίνει και κάνει αυτό το κάλεσμα. Και γίνεται τούμπανος, ψηλώνει, μπρατσαράς, εμφανίζεται κορώνα, σαν να είναι, δεν ξέρω, Αιγύπτιος με κάπα, θεός, ξέρω. Να ανεμίζουν οι γάζες. Γίνεται γαμάτος. Ναι. Θα πάρει ένα 8. Ήταν καλό. Σύντομο, αν και είπα να μην μιλάμε για το κάθε άνιμε, είδα ένα πολύ αστείο βιντεάκι που έλεγε. Έλα, μην με κράζει. Ναι. Παρασύρωμα. Που έλεγε ότι στην πραγματικότητα οι Thundercats είναι κακοί, γιατί οι Thundercats είναι από άλλο πλανήτη και έπεσαν σε αυτόν τον πλανήτη. Ο Μάμρα ήταν από πριν εκεί πέρα και ουσιαστικά μεταμορφώνεται με το σάπιο αυτό σώμα για να πολεμήσει τους ξέμπαρκους που ήρθανε και άρχισαν να αναπτύσσονται, να λένε εδώ θα το κάνουμε έτσι. Καταστρέφεται τέτοιο. Και σε φάση, τι λέτε ρε μάγκες, τα κάνετε εσείς κατά εκεί στη Θαντέρα, δεν ξέρω τι κατά. Και στον πλανήτη μου να διεκδικήσει τα πάντα. Έχουμε εδώ ένα σύστημα, εγώ είμαι. Τι θέλετε τώρα. Ωραίος. Αυτό. Ωραίος. Πάμε επόμενο. Βέβαια, μόνος του λέει για τα αρχαία πνεύματα του κακού. Εντάξει, το τι είναι καλό και κακό είναι η γκρίζα ζώνη. Τα έχει πει και ο Don Flamingo στο. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Autobots, transform! Okay. Λοιπόν, είναι πολύ σύντομο, αλλά ρε φίλε, δεν λέω τίποτα, πες εσύ. 9,5. Η φωνή του, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι ο Peter Cullen. Δεν θυμάμαι, νομίζω είναι ο Peter Cullen. Είναι επική. Είναι όταν την ακούς τη συγκεκριμένη φωνή, λες είναι ο Optimus Prime. Ο άνθρωπος μιλάει και θεωρώ ότι είναι μαζί με τον ηθοποιό που αποκολλεί στο μυαλό μου, που κάνει το Batman, το συγχωρεμένο. Κόλλησε μυαλό μου τώρα. Όπου θα με κράξουνε τώρα. Παιδιά, κράξτε τον, είναι η ευκαιρία σας. Είναι η εγκυκλοπαίδεια των άνιμε. Είμαι σίγουρος ότι σας έχει διδάξει άπειρα πράγματα. Ηθοποιός που έπαιζε τον Joker. Που έπαιζε τον Batman. Όχι, τον Batman. Τον Joker τον έκανε ο Mark Hamill, ο Luke Skywalker. Κράξτε τον, παιδιά, έχει κολλήσει, έχει ανοίξει κινητό. Περίμενε, ναι, γιατί τον λέω τόσο συχνά. Θυμήθηκα τον Peter Cullen και δεν θυμάμαι τον Batman. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τη φωνή, βασικά να πούμε ότι επειδή είμαστε στο και καλά concept μεταμορφώσεις, ουσιαστικά είναι ο αρχηγός των Autobots, ο Optimus Prime, ο οποίος καλεί τα Autobots να μεταμορφωθούν και το επόμενο ήταν ουσιαστικά για μένα το κομμάτι της μεταμορφώσης, δηλαδή ο ρομποτικός μηχανικός ήχος αυτό το που ήταν χαρακτηριστικό, οπότε μεταμορφώνονταν είτε από οχήματα σε ρομπότ, είτε από ρομπότ σε ό,τι μεταμορφώνονταν. Ναι, ρε παιδιά, συγγνώμη κιόλας παρένθεση. Είναι ο Kevin Conroy. Ναι. Okay. Αλλά θέλω να πω ότι είναι πάρα πολύ ωραία η σκηνή μεταμόρφωση των Transformers. Δηλαδή, και άσχετος να είσαι, μία φορά να έχεις δει το συγκεκριμένο cartoon anime, πείτε το όπως θέλετε, γιατί ήταν αμερικανικό, που πήγε η Ιαπωνία και το πήραν από την Ιαπωνία, το γυρίσαν πίσω, το φτιάξαν αμερικανικά πρότυπα. Τέλος πάντων, μεγάλη ιστορία. Όπως και να έχει, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Οποιοδήποτε το ακούσει θα πει αυτό είναι Transformers. Ακριβώς, ρε φίλε. Okay. Και η φωνή του συγγνώμη είναι. Ναι. Δηλαδή, αυτό εκεί που λέει Autobots roll out. Δηλαδή, καταλαβαίνεις ποιος είναι. 9,5. Okay. Και το μόνος λόγος που βάζω 9,5 είναι επειδή δεν ξέρω τι θα ακολουθήσει. Εγώ θα βάλω 10. Okay. Και για τη φωνή του Optimus, παρότι δεν ήταν αυτό το ζήτημα το δικό μου τώρα, στο ηχητικό, αλλά για αυτό που είπες ότι ακούς αυτόν τον ήχο και είναι η μεταμόρφωση των Transformers. Δηλαδή, οποιοδήποτε αν σκεφτόταν το πώς θα ακούγεται ένα ρομπότ που μεταμορφώνεται, θα μπορούσε να σκεφτεί διάφορους μεταλλικούς ήχους, μηχανικά μέρη να κινούνται. Αυτοί κάναν κάτι δικό τους εντελώς. Δηλαδή, δεν είναι κάτι πρωτότυπο αυτό, δεν είναι κάτι που ακούς κάπου φυσικά. Και ρε φίλε, αυτό έμεινε διαχρονικά. Δηλαδή, ακόμα και αν δεις ταινίες σύγχρονες των Transformers, που πολλές φορές που μεταμορφώνονται δεν ακούγεται αυτό ακριβώς. Ακούγεται τα κλινγκ-κλανγκ που κάνουν οι λαμαρίνες. Ναι. Δεν είναι το ίδιο, ρε φίλε. Δεν είναι το ίδιο. Ναι. Αυτή είναι η μεταμόρφωση των Transformers και είναι 10. Κοίτα, θα σου πω, θα το σεβαστώ. Όντως, και με το που το έβαλες να παίξει, μου έλειψε λίγο. Λέω, δεν είναι τόσο μηχανικός ήχος αυτός, δεν είναι ότι γίνεται κάτι με ρομπότ αυτό. Το σέβομαι λίγο που λες ότι έχει γίνει, ας πούμε, χαρακτηριστικό και ότι σου λείπει μετά. Δεν είναι ο πιο φιλοσοφημένος ήχος, δεν είναι ο καλύτερος, αλλά οκ, θα το σεβαστώ. Θα βάλω ένα 7,5. Οκ. Ναι. Πάω σε επόμενο. Για πάμε. Με τη δύναμη του Grayskull. Άλλη δύναμη από εδώ πέρα. Αφού δυναμώνουνε. Απέκτησα τη δύναμη. Πιο cringe πεθαίνεις, μαλάκα. Και πού να δεις τον πρωταγωνιστή τι φοράει. He-Man. Βγήκε και η ταινία, παιδιά. Λοιπόν, φίλε. He-Man,
Έχεις στο μυαλό σου, Άγγελε, το He-Man? Όχι. Εικόνα καθόλου. Λοιπόν, Όχι. κάτσε να στο περιγράψω. Λοιπόν, φαντάσου έναν αναβολικιασμένο τουμπανό. Ωραία. Ξανθό μαλλί, κουρεμένο καπελάκι. Καρέ με αφέλειες. Παίζει να υπάρχει meme γι' αυτόν. Ναι, με αυτόν. υπάρχει. Υπάρχει meme. Γούνινο σοβρακάκι. Πω. Χιαστή στο στήθος, Ζώνη πέτσινες τέτοια. ζώνες. Ναι. Τα στήθια έξω, η κοιλιακή έξω. Ένα σπαθί από πίσω. Ένα του σπαθί πάνω, από πίσω και καβαλάει μια πράσινη τίγρη. Αφού αποκτά τη δύναμη. Αφού αποκτήσει τη Αφού δύναμη. αποκτήσει τη δύναμη. Ναι, με τη δύναμη του πιανού. Grayskull. Τι είναι αυτό? Κάστρο. Κάτσε. Επικαλείται μια δύναμη ενός κτηρίου. Τώρα δεν είναι απίστευτο Των πόσο σου- προγόνων που ζούσαν σε αυτό το κάστρο και τα λοιπά και του βασιλιά Γκρέισκαλ. Ναι. Με τη δύναμη αυτού, ναι, εν πάση Άγγελε, περιπτώσει. σε αγαπάω που είσαι εξωγήινος. Ωραίο, ρε Σε αγαπάω φίλε. που είσαι εξωγήινος γιατί δίνεις αυτή την νότα και νομίζω ότι παιδιά και όσοι μας ακούτε και παρότι μπορεί κάποιοι από εσάς να μην βλέπετε αν έχετε παραμείνει στο επεισόδιο, έχετε πραγματικά μπροστάρει τον Άγγελο να λέτε ναι ρε Άγγελε, τι λένε οι άλλοι δύο καμένοι, τι λένε τα geeks, Μαλάκα. δύναμη ενός κτηρίου. Δηλαδή σαν να λέμε με τη δύναμη του Ίκα, ξέρω εγώ, και να έρθει το τέτοιο, ρε Ίκα και να σε φίλε. ντύνει, ξέρω εγώ. Δηλαδή, Ναι. οκ, να το πάρουμε λίγο στα σοβαρά. Πες ότι κάναμε εμείς άνιμε και έβγαινα εγώ και σου λέω, ξέρω εγώ, με τη δύναμη του Παρθενώνα. Έτσι δεν πήγαινε. Πολύ ενδιαφέρον κόνσεπτ. Εντάξει, Περνάει. η δύναμη της Αθηνάς, ξέρω εγώ. Μα κτίριο είναι το Grayskull από ό,τι Παρθενώνας, αυτό κατάλαβα. που είπε, αν πάμε σε Ancient Greece, θα μπορούσε φίλο Ναι, εντάξει. να έχει power. Λοιπόν, ναι. τι βαθμό βάζουμε. 4. Ή 3, συγγνώμη. Ήμουνα πολύ καλός. Λατρεύω να βλέπω ρέτρο μπάμπι να σφίγγει τη μύτη του, τα 7,5. χίλια του. Παιδιά, λυπάμαι. Χάνετε. Δεν είστε εδώ να το βλέπετε, αυτό χάνετε. Οι εκφράσεις είναι τέλειες. 7,5. Οκ. Λοιπόν, θα πω, το αγαπάω. Μμ. Γιατί τα άκουσα σαν παιδί και με ανατρίχιαζε. Και ειδικά εκεί που γινόταν η φωνή διπλή. Γιατί ξέρεις, ξεκινάει με την απλή φωνή, Ναι. με τη δύναμη του Grayskull, ξέρω εγώ. Μετά κάνουν ένα εφέ. Εκεί που λέει το απέκτησα τη δύναμη του, ρίχνουν οκτάβα. Δεν ξέρω τι κάνουν, κάτι του κάνουν. Ναι. Δεν το ακούσαμε τώρα αυτό. Τα ακούσαμε. Το ακούσαμε. Το τελευταίο. Το. Ναι, ναι. Με τη δύναμη του Grayskull. Άλλη φωνή. Απέκτησα τη δύναμη. Του έχουν ρίξει Οκ, πιο ναι. πάσα τη φωνή. Ένα πολύ κλικ. Εγώ ένιωθα εκεί πέρα το μεταφυσικό το ίδιο, ρε φίλε. Ναι. Ότι όντως άλλαξε, δεν είναι πια ο ίδιος. Καλά, είναι τόσο μικρή διαφορά που δεν το κατάλαβα καν Δεν στην έχεις αρχή. καλό αυτή, Άγγελε. Λοιπόν, Κοκκινήσαν όλα τα άδεξε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. έγινε real. Να ξέρεις, έγινε real. Έλα. Ωραίος. Αγαπημένα μου φίλε. Λοιπόν, εγώ θα του βάλω. Όντως δεν είναι φοβερό, αλλά το Ναι, αγαπάω, οπότε οκ. θα του βάλω ένα 6,5. Εντάξει. Α, είναι το ίδιο στα αγγλικά. Αυτό που είναι η αγγλική version. I have the power. Ναι, ναι, ναι. Και δεν πετάει ακτίνα γιατί ο τίγρης που έχει ο πράσινος είναι φοβιτσιάρης κανονικά. Αλλά μόλις του ρίχνει ακτίνα γίνεται το πιο θαραλέος και τεράστιος τίγρης του κόσμου. Τι ακτίνα του ρίχνει. Αυτό το σπαθί του με τη δύναμη του Grayskull, αφού μεταμορφωθεί ο ίδιος, δίνει λίγο από τη δύναμη και στον τίγρη του. Α. Και από εκεί που είναι χέστης, Ναι. γίνεται κτήνος. Οκ. Λοιπόν, αυτό είναι αφιερωμένο, Γιώργο, από Press to Join σε εσένα. Γεια σου, Γιώργο. Γεια σου, Γιωργάρα. Γεια σου, Γιώργο. Γεια σου και Κώστα, αλλά Γεια σου, έχουμε Κώστα. μιλήσει με τον Γεια σου, Γιώργο Κώστα. και μιλάγαμε για το ότι θα βγει το He-Man σε ταινία και είχαμε προωθεί να το δούμε. Και κάνω εγώ, απέκτησα τη δύναμη. Και κριντζάρι, παθαίνει αυτό. Μου κάνει I have the power. Η αγγλική είναι η φωνή, δεν είναι η βλακία που έχουμε στα ελληνικά. Και μου, μα αυτό είναι τα παιδικά μα χρόνια. Και όχι, δεν είναι, ξέρω εγώ. Οκ, Και είχαμε κάνει αυτή την κουβέντα. Οπότε. Εγώ είμαι με το Μίλτο. Κοίτα, τα συναισθήματά μου είναι εκεί, αλλά εκ των υστέρων που το άκουγα και το επεξεργαζόμουν, ρε φίλε, θα βάλω καλύτερο βαθμό στο ξένο. Θα βάλω χειρότερο στο ξένο. Ένα βαθμό κάτω, 6,5. Εγώ θα βάλω 8. Η ηθοποιία είναι πολύ καλύτερη, ρε φίλε. Είναι λίγο καλύτερη, και, ναι. η όλη επεξεργασία του ήχου είναι καλύτερη. Είναι πολύ καλύτερη. Ναι. Ισχύει. Να κάνω μια πολύ πολύ μικρή παρένθεση εδώ και να πω ότι παιδιά οι Έλληνες μεταγλωτιστές μπορεί να κάνανε σαρδάμ, μπορεί πολλές φορές να λέγαν άλλα ντάλλον, δηλαδή το κλασικό θα τον χτυπήσουμε μια νυχτερίδα, το μπατ που το μπατ ήταν το ρόπαλο. Το ξέρεις αυτό. Γαμάτο, ναι, ναι. Ή Το έχεις πει Ναι, σε... το έχεις έχω στο πει επεισόδιο. αυτό και Ναι. έχω πει και το άλλο το κορυφαίο, το Ντακ. Σκύψε. Κάνε την πάπια. Ναι, οκ. Ναι. Το δέχομαι. Όμως οι μεταγλωτιστές του τότε και του τώρα αρκετοί βάζαν την ψυχή τους μέσα. Δηλαδή το γουστάρανε και φαινόταν ότι το γουστάρανε, οπότε τους δίνω μεγάλα σπεκιά. Το δέχομαι. ρε, Άπειρο εσύ, respect. ναι. Δεν το συζητάμε αυτό. Άπειρο respect. Και δηλαδή Τάσος Κωστής, Αργύρης Παυλίδης, Ταξίαρχος Θεοχάρης.
όλοι και πόσοι άλλοι παιδιά. Όχι, είμαι με τους Έλληνες μεταγλωτιστές. Εκτός από τις περιπτώσεις των Conroy και Peter Cullen, σε όλα τα άλλα είμαι με τους Έλληνες μεταγλωτιστές. Οπότε εδώ δίνω ένα βαθμό κάτω. Okay. Σεβαστό, θα πω ότι όλο το respect όντως, γιατί ήταν αλάνια και τα αγαπούσαν και τα αγαπάνε ακόμα και σήμερα. Άνθρωποι που έχουν μεγαλώσει πολύ. Και κάτι άλλο να πω. Παιδιά, σε έχω πάρει μονότερμα. Μιας και πιάνουμε Έλληνες μεταγλωτιστές, πολλά χαιρετίσματα. Αν ακούει το Δημήτρη τον Σάρλο. Γεια σου, Δημήτρη. Ο οποίος κάνει τη φωνή του Zenitsu στην ελληνική version και είναι και η ελληνική φωνή Mickey Mouse. Αλήθεια. Αμέ. Epic. Γεια σου, Δημήτρη. Αν θες έλα στον καναπέ μας. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Για πάμε. Alright then. Morphin time. Dragon sword. Mastodon. Pterodactyl! Triceratops. Saber-tooth tiger! Tyrannosaurus. Αυτό δεν είναι άνιμε, Ναι. αλλά θεωρώ ότι από την παιδική μας ηλικία είναι από τις υπέρτατες μεταμορφώσεις. Ήμουνα ο κόκκινος. Είναι οι Power Rangers. Okay. Είναι οι Power Rangers και Ναι. είναι η στιγμή που ένας όλοι βγάζουν το badge που έχουν και επικαλούνται το Zord ουσιαστικά ο Τη καθένας. δύναμη. Ναι, ουσιαστικά ο καθένας είχε ένα Zord που ήταν δράκος, ήταν. Τρικεράτοπας, Ναι, οπότε επικαλούνται αυτό και μεταμορφώνονται. Η Morphing Time που είχε βγάλει και ρεπορτάζ, να πούμε, η Από ατραγική το στόμα μου το Ελλάδα πήρες. εδώ πέρα. Από το στόμα μου το πήρες. Λοιπόν, να το πω εγώ. Πες το. Θα του δίνα λίγο. Θα του δίνα ένα 5. Αλλά του δίνω ένα μεγάλο 8,5 για τον εξής απλό λόγο. Είχε βγει στις ειδήσεις, ήμουν δημοτικό. Ελλάδα 1.0. Η παλιά Ελλάδα. Η Ορθόδοξη. Ναι, και να έχουν βγει έντρομοι γονείς στις ειδήσεις τώρα. Να κοιτάνε οι παρουσιαστές ότι τα παιδιά μας, it's morphing time. Όχι είναι η ώρα της μεταμόρφωσης, είναι η ώρα της μορφήνης. What? Πάμε τα παιδιά μας στα ναρκωτικά. Δελτία ειδήσεων, Άγγελε. Να μπαίνουν καθηγητές, το θυμάμαι σαν τώρα στο δημοτικό, σε παιδάκια και να τους λένε μην ξαναφορείς αυτό το ρολόι. Παρεπτόντως, είχα το ρολογάκι αυτό, τα σπαγέ. Μου το πήρανε! Αλήθεια λες! Ο Φούστης ο καθηγητής μου το πήρε. Το θυμάμαι ακόμα. Τον καταγγέλω από αυτό το Ήταν στο βήμα. δικό σου σχολείο. Ναι, ρε φίλε, ναι, μου το πήρε. Δηλαδή ήταν ένα ρολογάκι, ρε παιδί μου, που ήταν με τη διάθλαση του ηλίου. Το κράταγες έτσι, έδειχνε τον πρωταγωνιστή χωρίς τη μάσκα. Το γύριζε λίγο να βλέπει το φως, έδειχνε τον πρωταγωνιστή με τη μάσκα. Και έλεγε It's morphing time. Νομίζω ότι κάπως το άνοιγες, έκανες τάκ και τα άνοιγες και έλεγε μέσα It's morphing time. Και αυτό το είχε βγει η δασκάλα και το έλεγε στο δελτίο που της παίρνει συνέντευξη ότι άμα το ανοίξετε όμως εδώ, λέει morphing time είναι η ώρα της μορφήνης. Θέλουν τα παιδιά μας τα ναρκωτικά και γινόταν σοβαρή συζήτηση τώρα στην Ελλάδα του 1990 κάτι. Δεν είχα Google Translate τότε, ρε φίλε. Τραγικό, ρε φίλε. Ένας να ξέρει αγγλικά, ρε φίλε. It's morphing time. Ναι, εντάξει. Ακραίο. 8,5 μόνο και μόνο για αυτή την ιστορία. Και εγώ 8 θα δώσω. 8. Ναι. Εντάξει, για αυτή την ιστορία, ναι, θα πάρει το 8. Θα πάρει το 8. Ναι. Λοιπόν, πάω στο επόμενο. Ναι. Δεν μου το έδωσε ποτέ πίσω, να τα λέμε αυτά. Περιμένουμε άλλο. Ο Τόμι θα βρεθεί. Αλλάζουμε μορφή. Έτοιμοι για δράση. Εμπειρός στον αγώνα! Όλοι ενωμένοι. Ζητάμε το δίκιο! Και θα το πετύχουμε. Είναι ο Τόμι. Ακούω. Τόμι, οι Πού Rangers έλειπε πριν ο Τόμι? χρειάζονται αμέσως στο ανατομείο. Ήρθε τώρα. Φεύγω αμέσως. Okay. Αλλάζω μορφή. Και εγώ μαζί σας. Λοιπόν, είναι η ελληνική version της μεταμόρφωσης που θέλω να πω πόσο πλάκα έχει. Ποιανού πράγματος? Των Power Rangers. Ήταν το ίδιο πράγμα ήταν αυτό το ίδιο το πράγμα. μεταφρασμένο. Συγγνώμη, δεν το κατάλαβα. Και δείτε τώρα την δημιουργική ελευθερία. Η μορφήνη πού ήταν τώρα, μισό λεπτό, κάτσε. Όλη για μεταμόρφωση. Πώς το original σου λέει το Zord που είχε ο καθένας, πτεροδάκτυλος, μαμούθ, αυτό. Και Ενώ εδώ ακούς τον Μπιμπίλα και λέει έρχομαι κι εγώ. Όχι, 3,5. Τον αγαπάω τον Μπιμπίλα, αλλά 3,5. Ρε φίλε, είναι εκπληκτικό πώς αποφάσισαν ότι ξέρεις κάτι, εμείς θα βγάλουμε ηθικό δίδαγμα στη μεταμόρφωση. Ναι. Όλοι μαζί, και εγώ στη δράση, και εγώ μαζί σας. Διεκδικούμε το δίκαιο. Διεκδικούμε το δίκαιο. Και δηλαδή, εντάξει, όπως πήγαινε κάποια φάση η φράση, μου θυμίζει και η Τζέσι και ο James. Και εμένα, αφού να περάσει. νόμιζα για λίγο ότι ήταν Pokemon. Ναι. Αλλά δεν ήταν. Κοίτα, τα αγαπάω. Δηλαδή το bias του Μίλτου, επειδή αυτό ήξερε, είναι δεκάρι. Το true του ενήλικου Μίλτου που τα βάζει δίπλα-δίπλα, ρε φίλε, είναι πενταράκι. Φίλε, εγώ θα το δώσω τώρα. Εδώ πέρα θα τους εκτιμήσω τους Έλληνες μεταγλωτιστές. Πήραν ένα τυποτένιο τέτοιο που με τη δύναμη της τίγρης, με τη δύναμη του δράκου και είπαν φάση, όχι, θα κάνουμε διδακτικό θέμα εδώ πέρα. Της αρκούδας, με συγχωρείς. Κούδας. Αυτό είναι σ' άλλο, δεν είναι σ' άλλο. Αλλά μ' άρεσε. Πρέπει να είχαμε βάλει κάμερα και απλά να την έχουν κάνει πάρα πολύ ζωμαρισμένη στο κομμάτι ανάμεσα στα μάτια σου και στη μύτη. Και γενικά δεν θα το αναγνωρίσει κανείς. Αλλά να ήταν αυτό να βλέπουν παιδιά, παθαίνει τέτοια ρε. Παθαίνει τέτοια.
εγκεφαλικά. Έχεις δει κάτι καρτούν που βγαίνουν κάτι κεραυνοί από τα μάτια του πέφτουν απέναντι. Εδώ παιδιά έρχομαι κοντά να με βλέπετε όσοι στο YouTube, είναι ο Άγγελος και βλέπεις από δίπλα. Κάνει τέτοια. Του πονάει λίγο. Τα μάτια τα πεταρίζουνε. Το είπε τώρα αυτό, το είπε. Λοιπόν, τέλειωσε η κατηγορία μεταμορφώσεις. Τέλειωσε, ναι. Πάμε σε μια πολύ μικρή και τελευταία κατηγορία για το επεισόδιό μας, η οποία είναι ξεκάθαρα αφιερωμένη σε σένα. Καλά, όλο το επεισόδιο είναι αφιερωμένο σε σένα, αλλά αυτό. Τι ωραία. Μια έξτρα δόση, γιατί όπως ξέρουμε και ξέρετε, παιδιά, ή αν δεν ξέρετε, πρέπει να μάθετε, ότι ο Retro Bubble είναι ένας αδιανόητα μεγάλος DC fan Ναι. και όχι Marvel. Ναι. Οπότε έπρεπε να κάνουμε το προφανές, να το βάλουμε να διαλέξει και να βαθμολογήσει τα καλύτερα ανάμεσα σε αυτά. Μαρκ Χάμιλ. Λοιπόν, αν δεν κάνω λάθος, Ναι. είναι ο Heath Ledger. Για δες το λίγο. Το λέει στο όνομα. Λογικά. Μοιάζει, αλλά ο Μαρκ Χάμιλ βαράει κάτι οκτάβες μετά. Heath Ledger, ναι. Είναι ο Heath Λοιπόν, Ledger. άκου, ο Μαρκ Χάμιλ. Ο Μαρκ Χάμιλ, για όσους δεν ξέρετε, παιδιά, είναι η φωνή του Joker στο Batman The Animated Series. Λοιπόν, πολύ μεγάλο ηθοποιός ο Heath Ledger, ο αδικοχαμένος. Όμως, αυτός έδινε την τρέλα, έδινε κάτι ωραίο. Θα του βάλω 7, γιατί αν τα παιδιά σας βάλουν ηχητικό το Μαρκ Χάμιλ πώς έκανε τον Joker, θα καταλάβετε ποιο είναι το πραγματικό 10. Ωραία. Hold that thought. Hold that thought, 7. Οπότε, παιδιά, είμαστε στην κατηγορία γέλια του Joker. Ουσιαστικά. Καλό ήταν. Ήταν ο Heath Ledger. Ναι. Μας έχει χαιρετήσει δυστυχώς, εκπληκτικός. Ναι. Δεν είναι κακό. Ήταν καλό. 7,5. Και εγώ θα το βάλω εκεί. λίγο 7, παραπάνω. 7. Ένα 7,5 κι εγώ. Για πάμε στο δεύτερο. Όχι, δεν μ' άρεσε και ούτε σαν Joker. Ούτε σαν Joker. Ένα λεπτό να το ακουστεί ο καημένος. 3. Αυτό ήταν Joaquin Phoenix. Το κατάλαβε, Έτσι. γι' αυτό η πατρία δεν μ' άρεσε ούτε καν σαν Joker. Λοιπόν, παραδόξως, έχω δει την ταινία Αλήθεια. και έχω στο μυαλό μου την σκηνή που παίζει αυτό. Ήταν δύο σκηνές, αλλά ναι. Το δεύτερο γέλιο τουλάχιστον Ναι, ναι, το Στο έχω. λεωφορείο μέσα λες. Αυτό νομίζω ήταν στη δουλειά του. Αυτό Το ήταν δεύτερο το δουλειά του, γέλιο. προχωράει στη δρόμο και κουμπώνει το πουκάμισο και. Και σταματάει και είναι, πώς το λένε, Ανέκφραστο. κενό το βλέμμα, ναι. ναι. Επειδή έχω παραδόξως την εικόνα Απίστευτο. στο μυαλό μου, ήταν πάρα πολύ καλό, πάρα πολύ δυνατό. Δηλαδή, εγώ 9 θα του βάλω σε αυτό. Ήταν ωραίο γέλιο. Λοιπόν, εγώ θα πω ότι Τρελαίνεται τώρα. καταλαβαίνω το Retro Bubble απίστευτα εδώ πέρα. Κοντεύει να κραγεί. Γιατί ρε παιδιά, όντως, παιδιά, καλό ήτανε. δεν πήγανε στον Joker του comic, δεν πήγανε στον Joker του animation, κάνανε κάτι εντελώς διαφορετικό. Κάναν κάτι δικό τους, Δικό το οποίο τους. δεν είναι ο Joker, ο οποίος γράψανε οι δημιουργοί της DC. Είναι κάτι δικό τους, είναι ένας εναλλακτικός Joker. Ναι. Δεν λέω ο άνθρωπος έπαιξε τρομερά. Ναι. Η ηθοποιία του είναι τρομερή. Δεν είναι όμως ο Joker, Ναι, ο ναι, οποίος σίγουρα. μάθαμε από την DC και παιδιά, για όσους δεν το ξέρετε, έχω διαβάσει και πάρα πολλά κόμικ της DC. Δεν είναι κοντά σε αυτό. Προσωπική άποψη δεν μου αρέσει, δηλαδή τον βλέπω περισσότερο σε έναν τρόφιμο στο σινούρι που κάτι δεν του πάει καλά παρά ως την παρανοϊκή ιδιοφυΐα του Joker, γιατί ο Joker, παιδιά, είναι ιδιοφυής. Οπότε 3. Οκ, εντάξει, δεκτό. Στο γέλιο. Ναι. Λοιπόν, είσαι πάρα πολύ biased. Καλά, βάλει το Mark Hamill μετά και θα σου πω εγώ ποιο είναι biased. Θα σε κοντράρω ίσως πρώτη φορά σήμερα και θα πω ότι ναι, δεν είναι ο Joker. Ναι, η ταινία είναι ένα alternate universe ενός άλλου Joker. Η πρώτη ταινία, γιατί η δεύτερη με την Δεν την Lady έχω δει Gaga, καν. Δεν την έχω δει όχι, καν. μην τη δεις. Έχει βγει δεύτερη. Έχει η δεύτερη, την έχω δει. Δυστυχώς. Οκ. Η πρώτη ταινία είναι ταινιάρα. Ο Phoenix είναι εκπληκτικός, πήρε και Όσκαρ και το αξίζει full. Και η προσέγγιση του με το γέλιο ενός ανθρώπου που έχει αρρώστια, οπότε γελάει σε άσχετα και άκυρα συναισθηματικά σημεία, παρότι δεν είναι το original concept του Joker, ήταν εκπληκτικό και η μεταμόρφωσή του σε κάθε γέλιο ήταν εκπληκτική. Για μένα είναι νιάρη, με όλο το σεβασμό που υπάρχει στους άλλους Joker και στον πραγματικό, το original Joker. Όντως δεν είναι, αλλά από μόνο του είναι γαμάτο για μένα. Για πάμε στο τρίτο. Πάμε στο επόμενο. Έμα. Μαλάκα 11. Είναι ο Mark Hamill λοιπόν, είναι ο Joker, 11. είναι ο Luke Skywalker. Παιδιά, δεν καταλαβαίνετε ότι εδώ όντως υπάρχει μια ιδιοφυής τρέλα. Δηλαδή, ανατριχιάζεις. Αν το βάλετε και το ακούσετε δυνατά αυτό, ανατριχιάζεις. Εγώ θα πω ότι μέχρι να ανεβάσει η οκτάβα είναι λίγο. Πρόσεχε. είναι λίγο build-up, awkward. ρε φίλε. Κάνει Άκου, build-up, κάνει στο build-up. Ναι. συγκεκριμένο τι γίνεται. Δείχνει η συγκεκριμένη σκηνή ένα ψυχιατρίο. Δεν δείχνει τον Τζόκερ. Δείχνει τα παράθυρα και δείχνει αυτούς που δουλεύουν μέσα. Και όταν ανεβάζει οκτάβα, είναι σαν να ακούγεται γύρω-γύρω 40
around. Και γυρνάνε, σταματάνε όλοι όσοι δουλεύουν μέσα. Τους έχει παγώσει το αίμα σε άνιμε και κοιτάνε να δουν από πού προέρχεται αυτό το γέλιο. Ναι. Είναι εντάξει, κόβει το αίμα, τέλος. Δεν, 11. Λοιπόν, συμφωνώ ότι είναι ορισμός του Τζόκερ ο Μαρκ Χάμιλ και είναι απίστευτο πως αυτός ο άνθρωπος. Και όχι μόνο το γέλιο του, συγγνώμη, σε διακόπτω πάρα πολύ σήμερα. Ελεύθερα. Είναι και ο τρόπος που μιλάει. Δηλαδή, αν βάλετε και ηχητικό τον Τζόκερ που μιλάει, το πώς περιπέζει τον Batman, το πώς περιπέζει τον αντίπαλο γενικά. Ακόμα και εκεί τη βλέπεις αυτή την τρέλα. Ναι. Είναι εκπληκτικός ο Μαρκ Χάμιλ. Είναι εκπληκτικό που έχει παίξει τόσο iconic ρόλους, τον καθένα μοναδικά και δεν τον έχεις συνδυάσει ότι βλέπω τον Luke, είναι ο Τζόκερ, ή βλέπω τον Τζόκερ, είναι ο Luke. Μεταμορφώνεται, είναι ταλεντάρα, είναι 10 και για μένα. Δηλαδή. Δεν είπα 10, 11 είπα. Ναι. Εντάξει, εγώ πήγα μέχρι το τερματισμένο. Εντάξει, θα του βάλω 9. Μ' άρεσε που κάνει το build-up. Okay. Ναι. Και ειδικά όταν πάει από πάνω, είναι λίγο creepy, ρε φίλε. Είναι και το creepy το βγάζει full. Ναι. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο. Ναι. Τζακ Νίκολσον. Λοιπόν, είναι γαμάτο γιατί η αντίδρασή του και το ότι δεν τον πέτυχε καν δείχνει πόσο αδιάφορος του είναι. Είναι ο Τζάρετ Λέτο. Παιδιά, έχει παίξει και ο Τζάρετ Λέτο τον Τζόκερ. Ναι. Συγγνώμη, Τζακ. Πραγματικά, ναι. Δεν σου έκανα τη χάρη να σου βάλω κι άλλον μεγάλο. Ναι. Τζάρετ Λέτο, λοιπόν. Τζάρετ, άστο αγάπη μου, άστο αγόρι μου. 2. Εντάξει, δεν ήταν καλό γέλιο. Δεν ήταν καλό. Έτσι, Σου κάνω καλύτερο από αυτό το μικρόφωνο, δηλαδή πραγματικά. Ναι. Δεν ήταν καλό. Και εγώ θα του βάλω, παιδιά, ένα. Άσο. Ήταν κακό. Νομίζω ότι οποιοδήποτε του πει προσπάθησε να κάνει ένα γέλιο Τζόκερ, θα το κάνει λίγο καλύτερα, ρε φίλε. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι δεν ήθελε να κάνει μάλλον το στερεοτυπικό. Δηλαδή όλα τα άλλα είχαν το. Ας πούμε κάτι τέτοιο. Αυτό δεν. Δεν ξέρω, ήταν λίγο. Αλλά βλέπεις ότι ούτε του Phoenix είναι στερεοτυπικό γέλιο. Ήταν όλο το κόνσεπτ διαφορετικό. Ρε, είσαι ωραία κιόλας. Το γέλιο του Τζάρετ Λέτο είναι. Έχεις δει όταν σου λέει ένα πάρα πολύ καλό αστείο. Και σκόβεται η ανάσα. Και κάνεις σαν τη φώτια και χτυπάς τα χέρια τους μεταξύ τους και κάνεις. Αυτό. Αυτό ήταν το γέλιο του. Ναι. Λέει πραγματικά. Και σίγουρα είμαστε και biased γιατί δεν ήταν καλός Τζόκερ. Δεν ήταν γενικά. Ναι, δεν ήταν γενικά αργά μου. Δεν ήταν. Εγώ το λυπήθηκα λίγο, πάντως, να σου πω την αλήθεια. Γιατί ό,τι πιάνει γίνεται σκατά. Και ο καημένος. Και εκεί πέρα είχαν πει ότι είχε γυρίσει άπειρο υλικό. Είχε γυρίσει άπειρο υλικό. Α σου λέω τις τελευταίες ταινίες, ρε φίλε. Εντάξει, οκ. Ναι, οι τελευταίες είναι. Βγαίνει, ανακοινώνεται ότι θα παίξει Τζάρετ Λέτο και λένε αποτύχει ταινία. Και είχε γυρίσει άπειρο υλικό. Και τελικά στο editing του βάλανε ελάχιστα λεπτά στην ταινία. Και αυτό είναι καλό ή κακό όμως? Ο ίδιος ξενέρωσε πάρα πολύ. Λέμε ότι ποτέ δεν θα μάθουμε αν ήταν καλός Τζόκερ, γιατί στην ουσία δεν τον είδαμε πολύ. Είδαμε πολύ λίγα λεπτά στην ταινία. Και σκέφτομαι ότι εγώ έψαχνα να βρω γέλιο του και δεν πολύ έβρισκα. Γιατί επειδή έχει παίξει τόσο λίγο, πρέπει να έχει γελάσει και βγάλει τύπου το γέλιο του Τζόκερ 2 φορές. Έτσι, αυτό λίγο. Ναι. Τέλος πάντων. Δεν ήταν καλό. Θα βάλω 1,5 για να είμαι άσο 1,5. Ναι, δεν ήταν καλό. Λοιπόν, αυτά σε ό,τι αφορά το βασικό κορμό του επεισοδίου. Έτσι. Και τις βαθμολογίες στα ηχητικά των άνιμε και των συναφών πραγμάτων που αγαπάμε. Παρ' όλα αυτά, το επεισόδιο δεν τελειώνει εδώ πέρα. Απλά περνάει στην επόμενη του φάση. Την φάση γνωστή ως το παιχνίδι παίζουν βαθμολογίες του καναπέ κάθε φορά στο τέλος του επεισοδίου. Το οποίο πολλοί δεν φτάνετε μέχρι εδώ. Γιατί? Δεν ξέρω, δεν έχουν φτάσει εδώ για να το ακούσουν αυτό το ερώτημα. Και κλαίμε. Παιδιά, είναι το πιο ωραίο κομμάτι του επεισοδίου. Ισχύει. Λέω να μην το γράψουμε όλο το επόμενο. Θα το κάνω έτσι, θα το βγάλω το επόμενο. Λοιπόν, καλώς ήρθατε, παιδιά, στο Power 5. Όπως είπε ο Μίλτος, το παιχνίδι που παίζουμε σε κάθε τέλος επεισοδίου. Όπου θα γίνει το εξής τώρα. Έτσι. Θα πω τους κανόνες έχοντας καλεσμένο. Έχουμε βάλει με τον Μίλτο από πριν, έχουμε συνεννοηθεί και έχουμε βάλει μια πεντάδα για να μας βαθμολογήσει εδώ πέρα ο αγαπητός μας καλεσμένος, ο Retro Bubble. Αλλά το catch είναι ότι εμείς, ξεχωριστά ο καθένας, έχουμε προβλέψει τις βαθμολογίες σου. Οπότε κάθε φορά που θα βάζεις ένα βαθμό, εμείς θα έχουμε μια απόκλιση ή και όχι, άμα είμαστε πάρα πολύ καλοί. Μίλτο, κέρδισες. Το έδωσα από τώρα. Κάτσε να δούμε. Οπότε, στο τέλος, αφού μας βάλεις και τις 5 βαθμολογίες, εμείς θα προσθέσουμε και θα βρούμε την συνολική μας απόκλιση και αυτός που έχει τη χαμηλότερη συνολική απόκλιση κερδάει. Έτσι. Όπως ξέρουμε, θα κερδίσει φήμη, bragging rights και όλα αυτά τα καλά. Έχουμε σκορ μέχρι τώρα στα επεισόδια, ποιος είναι μπροστά? Στα επεισόδια μέχρι τώρα νομίζω είμαστε 2-1. 2-1, είμαι εγώ μπροστά. 2-1. Στο ιαρινό εξάμηνο του 4ου χρόνου είμαστε 2-1. Οπότε τώρα πάμε ουσιαστικά για την ισοπαλία. Νομίζω ότι πάμε για το 3-1. Τέλος πάντων, εντάξει, θα το πω. Είμαι biased. Δεν ξεκινά. Μισό λεπτό. Τι? Το νιώθετε αυτό?
ήρθε στο επεισόδιο υποστηρικτής του Μίλτου. Η αλήθεια είναι Δεν ότι ξαναγίνει επειδή- αυτό. Τι Μίλτος. Τι Μίλτος! Αλήθεια! Δεν έχει ξαναγίνει Ναι, ρε αυτό. φίλε. Λοιπόν, παιδιά, παρότι θα ακούγομαι πολύ αντιπαθητικό αυτή τη στιγμή γιατί ξεφτιλίζω τον Άγγελο στο Πάρε 5 γενικά, επειδή ξεφτιλίζω τον Άγγελο στο Πάρε 5 γενικά, ο Άγγελος είναι το underdog. Οπότε όλοι, όπως είναι φυσικό και το καταλαβαίνω κι εγώ, μέχρι κι εγώ σαν φίλος του είμαι μαζί του, είναι μαζί του. Οπότε δεν έχω καλεσμένους, όλοι θέλουν να κερδίσει ο Άγγελος. Οπότε αν κερδίζω, ξενερώνουν και αν κερδίζει ο Άγγελος, σηκώνουν τη θέση του, του κάνουν high five, τον αγκαλιάζουν. Είναι η πρώτη φορά ίσως που είναι καλεσμένος που λέει Είμαι με τον Μίλτο. Στη μούρη σου. Ισχύει, ναι, Στη είναι η πρώτη μούρη σου. φορά. Και αν Ξέρεις. χάσει, θα του κάνουμε και Thug Life. Ναι! Τι θα γίνει, θα βάλετε το Squirtle εδώ πέρα με το. Τέλειο. Και θα ακούσουμε όλα τα ηχητικά ξανάμια. Όλα από την αρχή. Τι Eurovision είναι, όποιος νικήσει θα τα ξαναπεί. Θα σε κάνουμε να πεις την αρκούδα. Την αρκούδα ή την κούδα. Την κούδα. Θα βάλω ένα delay εδώ πέρα και θα το φτιάξω. Λοιπόν, να πω το θέμα που έχουμε. Να πεις. Σε κάθε Πάρε 5 δεν βάζουμε απαραίτητα το θέμα του επεισοδίου. Τώρα όμως θέλαμε να έχει μια επαφή με ένα twist. Οπότε, το θέμα που θα μας βάλει στους βαθμούς σου, αγαπητέ Retro Bubble, είναι το εξής. Διάφορα επαγγέλματα στον κλάδο των άνιμε που θα μπορούσες να κάνεις. Οπότε, αν δούλευες σε αυτόν τον κλάδο που λέγεται άνιμε, ήταν η δουλειά με την οποία βιοπορίζεσαι, τι βαθμό θα έβαζες αν βρισκόσουν σαν επαγγελματίας στο καθένα από αυτά τα 5 επαγγέλματα που θα σου Το βάλουμε. αν θα τα κατάφερνα καλά ή αν θα μ' άρεσε. Αν θα σ' άρεσε. Βέβαια, Οτιδήποτε. αν θα Όπως σ' το άρεσε- νιώθεις. Όπως το νιώθεις, ρε παιδί. Ωραία, πάμε, φύγαμε. Όπως το νιώθεις. Το ναι. έχω. Θες να ξεκινήσεις, Άγγελε? Θες να ξεκινήσω εγώ? Ό,τι θες. Ωραία, θα ξεκινήσω εγώ. Το πρώτο επάγγελμα που θα μπορούσες να είσαι μπλεγμένος και να βιοπορίζεσαι, όπως είπε και ο Μίλτος από αυτό, είναι να είσαι σεναριογράφος. Να γράψεις το σενάριο για άνιμε. Λοιπόν, έχω δει τόσα πολλά πια που πιστεύω, και αυτό είναι κακό, ότι εάν έγραφα κάτι, σίγουρα θα έχει ένα μέρος κόπιας από κάτι άλλο. Δεν υπάρχει Ω. παρθενογένεση, θα πω εγώ. Δεν υπάρχει βέβαια, αλλά δεν πιστεύω ότι θα με εμπόδιζε, παιδιά, θα με εμπόδιζε. Οπότε θα έβαζα ένα 6,5. Οκ. Δεν το περίμενα, να πω την αλήθεια. Ούτε εγώ το περίμενα και δείχνει μεγάλη γνώση αυτού, ρε φίλε, αυτό που λες. Δηλαδή ότι κάποιος θα μπορούσε να πει ότι επειδή έχω δει τόσα πολλά, έχω πλέον εμπειρία, άρα θεωρώ ότι θα μπορούσα να γράψω κάποιο καλό σενάριο. Αλλά εσύ λες ότι ρε φίλε, θα δανειζόμουν ιδέες από πράγματα που έχω ήδη δει. Πάρα πολύ στο αναγνωρίζω που λες κάτι τέτοιο. Εγώ θεωρούσα ότι θα βάζεις 8 στα 10 αντί για 6,5. Ότι θα έλεγες ναι, Άγγελε. φίλε, τα σπάει. Εγώ είχα βάλει 9,5. High five, Μίλτο. Θα μου το κάνεις σε κάθε τέτοιο. Γαμάτο. Δεν είμαι συνηθισμένος σε τέτοια παιδιά. δεν είμαι. Γαμάει. Πολύ καλό. Μ' Ωραίος. αρέσει. Νιώθω Κυριακή, αν μας ακούσει, θα μας ακούσει. Γεια σου, Κυριακή. Θα ήθελα Γεια να σου, είναι Κυριακή. εδώ. Θα ήθελα να είναι εδώ. Η Κυριακή σχεδιάζει κόμικ και έχει έρθει σε επεισόδιο που κάναμε για κόμικ. Κυριακή, να ακούσει το δικό μου. Και ήταν full team Άγγελος. Τύπου ναι, ο Άγγελος και τέτοια. Την αγαπάμε και μας αγαπάει την Κυριακή, Ναι, εννοείται. ναι. Θα ήθελα να είσαι εδώ για να το βλέπεις αυτό, να το ζεις. Είναι τέλειο. Δεύτερο. Λοιπόν, λέω. Λες. Το δεύτερο επάγγελμα που θα βρισκόσουν να κάνεις είναι να είσαι voice actor σε ένα anime. 10. 10. Ήταν όνειρο ζωής, ήταν ο βασικός λόγος που ξεκίνησα το podcast. Θα το έκανα υπερβολικά άνετα, λατρεύω τα παιδιά. Στη δουλειά μου έχει τύχει και έχω μιλήσει μπροστά σε κόσμο αρκετό και δεν είχα κανένα θέμα. Μου άρεσε πολύ και η επικοινωνία. Μπορώ να παίζω με τη φωνή μου αρκετά, το έχω κάνει και στα επεισόδια μου και πιστεύω θα μπορούσα πολύ άνετα να μπω στο πετσί του ρόλου του ήρωα, του κακού, του Goofy. Του Goofy, όχι του χαρακτήρα. Ναι. Παιδιά, αν μ' ακούει κανένας και Παραγωγός. με θέλει κανένας παραγωγός, ναι, το κάνω και τζάμπα, έτσι. Ναι, όχι, 10. 10 όνειρο ζωής, 10. Οκ. Φίλε, θα πω στο Δυνατό. εύχομαι πέρα από οτιδήποτε άλλο. Ναι, ισχύει. Αλήθεια, Retro Bubble. Εσείς όσοι ακούτε παραγωγή ή ατζέντιδες για voice acting, Φαντάσου. ο άνθρωπός σας. Άκου, έχω και ένα μικρό παιδάκι και μου λέει που και που να του κάνω τη φωνή του Μίκη. Οκ. Και είναι ένα σημείο που φτιάχνει ο Μίκη ένα σάντουιτς και βάζει διάφορα υλικά και την ώρα που φτιάχνω στον δικό μου τα σάντουιτς του κάνω τυρί, σαμπόν, τυρί, τόματα και μένει ο μικρός και του άρεσε. Δεν είμαι οκ ο Μίκη, αλλά μου αρέσει να παίζω με τη φωνή μου. Και πιστεύω ότι δεν θα έκανα κάποιον ήδη χαρακτήρα που υπάρχει ελληνική μεταγλώτηση, ούτως ώστε να με βάζω σε σύγκριση. Αλλά θα μ' άρεσε. Και ειδικά παλιά επικά άνιμε πιο σοβαρά. Ναι, παιδιά, 10. Τι είχες βάλει, Αγγίλε? Ρε φίλε, δεν ξέρω γιατί δεν πήρα το ρίσκο. Έβαλα μόνο 9. Α. Έβαλα μόνο 9. Μιλτό. Ήθελα να βάλω παραπάνω, δεν ξέρω. Ναι. Πες το. Δεν έχω συνηθίσει να κάνω τέτοιο route για μένα. Είναι πάρα πολύ περίεργο και ωραίο.
Είχα βάλει και εγώ 9. Δεν το τόλμησα και εγώ το δεκάρι, αν και ήξερα την αγάπη σου για το voice acting. Εντάξει, παραμένω μπροστά. Τίμιο, ναι, αλλά παραμένεις μπροστά, ναι. Για πάμε. Λοιπόν, πώς θα βαθμολογούσες να είσαι cosplay organizer? 3. 3! Να πούμε για όσους μας ακούτε, παιδιά, που δεν ξέρετε τι είναι αυτό. Cosplay είναι όταν ντύνονται fans με την εμφάνιση των ηρώων, των χαρακτήρων από άνιμε και μαζεύονται σε διάφορα συνέδρια που έχουν ντυθεί όλοι. Οπότε να ήσουν organizer, να ήσουν αυτός που στείνει αυτά τα event. Γιατί ενώ έχω δει εκπληκτικές μεταμορφώσεις και στο εξωτερικό και στην Ελλάδα, σε κόμικον κτλ. Το 90% είναι πολύ cringe. Είναι, δεν ξέρω, είναι κάτι που μου προκαλεί cringe, όχι γέλιο, όταν το βλέπω. Με εξαίρεση μερικούς που πραγματικά είναι τόσο προσεγμένες. Δηλαδή, θυμάμαι, είχα πάει στο Japan Festival φέτος και ήταν ένα παλικάρι που είχε ντυθεί Levi από το Attack on Titan. Ήταν το The Spot. Δεν ξέρω αν μας ακούει, αλλά ήταν πολύ ωραία ντυμένος, το είχε προσέξει πάρα πολύ. Είναι όμως μερικοί άλλοι που όχι, δεν θα μπορούσα να το κάνω. Δεν θα μπορούσα. Γιατί όπως έχετε δει και σήμερα, δεν μπορώ να κρατήσω straight poker face. Δηλαδή θα φαινόταν. Όχι. Ναι. 3,5. Οκ. 3 έβαλες. 3. Με βολεύει το 3,5. 3 είχε βάλει. 3 είχε βάλει. Εντάξει, μπορούσα να το. Τι έχεις βάλει έτσι, ναι. Κοίτα, δεν είχα καθόλου context. Δεν ήξερα άμα σου αρέσει καν το cosplay ή όχι. Έπαιξα λίγο συντηρητικά και θεωρώ ότι είχα στο μυαλό μου ότι μπορεί να μην σε ψήνει τόσο, γι' αυτό σου είχα βάλει 6. Οπότε έχω απόκληση 3. Μίλτο. Είχα βάλει 3. Όχι, ρε μαλάκα. 0 απόκληση. Όχι, ρε φίλε. Δηλαδή πρέπει να γίνει κάτι πολύ δύσκολο τώρα. Πρέπει να πέσω πολύ έξω σε κάποιο. Και εγώ να πέσω Να πω πολύ εδώ, παιδιά, μέσα. ότι δεν είσαι και όντως τώρα τις ακούω για πρώτη φορά αυτές τις ερωτήσεις. Ναι, όντως ισχύει, ναι. Λοιπόν, πώς θα σου φαινόταν να είσαι στον χώρο και να δουλεύεις σαν σχεδιαστής φιγούρων, δηλαδή παιχνιδιών άνιμε? Λοιπόν, εδώ θα παίξω ένα τίμιο 8,5. Γιατί, παιδιά, δεν το λέω ψωνιστικά, είμαι πάρα πολύ καλό στο σχέδιο. Οκ. Αν δείτε, όταν ήμουν στο στρατό, αυτό που έκανα για να μου περνάει η ώρα ήταν ένα παλικάρι που φτιάχνει ρακέτες, χειροποίητες. Για ping-pong. Όχι, για Τένις. παραλία. Α, Για ρακέτα παραλίας, ξύλινες. Και καθόμουν με ακριλικούς μαρκαδόρους και ζωγράφισα πάνω σχέδια. Ωραίος. Σχέδια από άνιμε. Κάπου πρέπει να έχω μια φωτογραφία, θα στη δείξω μετά. Και όντως είχε γίνει hype. Και μ' άρεσε, εντάξει, ξυνόμουν στράτο. Αλλά... και έκανα αυτό. Και γενικά ζωγραφίζω καλά. Οπότε ναι, 8,5. Ναι, 8,5. Οκ. Γιατί με κοιτάς έτσι, Μίλτο? τι έχεις βάλει, Άγγελε? 8 με είχα βάλει. Εγώ είμαι ακριβώς, μπαμ. Λες να γίνει το twist που λέγαμε. Πόσο έχεις βάλει? 4. In your face ήταν αυτό. Εγώ νόμιζα ότι με κοίταξες με το χαμογελάκι, ότι η μαλάκα το βρήκα και εγώ ακριβώς και τέτοια. Ωραία, φίλε. Αρχίζει να έχει ενδιαφέρον. Το πέτυχε μπαμ, Άγγελος, 0 απόκληση. Αυτό εγώ 4,5 απόκληση. Μαλάκα, τι έγινε? Ήταν δυνατό. Μαλάκα 4,5 απόκληση. Πες να τη μάζεψα όλη την απόκληση, δηλαδή. Δεν ξέρω. Πάμε στο τελευταίο. Πάμε τελευταίο λοιπόν και θα Ωραία. κρυθούν πράγματα τελικά εδώ πέρα. Το λέτε να πάει για την ισοφάριση τώρα. Πρώτη φορά που ψηφίζουν για μένα εδώ καλεσμένος. Να σημειώσουμε ότι ο Άγγελος πάλι είχε ένα ακριβώς. Και εγώ έχω ένα ακριβώς. Εντάξει, τώρα για σένα δεν μετράει. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο. Ναι. Εδώ που θα κρυθούν όλα. Λοιπόν, είσαι παραγωγός live action adaptation ενός. Ναι, το ακούω. Δηλαδή, παιδιά, είναι ξέρω εγώ το One Piece, ας πούμε, το anime και θα το γυρίσουν σε σειρά με πραγματικούς ηθοποιούς, live action. Και είστε παραγωγός, αυτός που θα είσαι υπεύθυνος για το πώς θα υλοποιηθεί αυτό και θα μοιάζει. Θα βάλω ένα 7 και θα σας πω για ποιο λόγο. Γιατί πολλές φορές το live adaptation, προκειμένου να είναι πιο άρεστο σε μεγαλύτερο κοινό, να είναι πιο safe, δεν πιάνει αρκετά το νόημα και το πνεύμα ενός άνιμε. Ας πούμε για παράδειγμα, το One Piece μ' αρέσει. Δηλαδή το έχουν πάει αρκετά κοντά. Βέβαια παίζει ρόλο ότι παίζει πρώτο ρόλο και όντα εκεί μέσα. Υπάρχουν όμως άλλα άνιμε που έχουν κάνει live adaptation. Ας πούμε τώρα θα κάνουν το Voltron με το Henry Cavill. Πραγματικά φοβάμαι το τι θα δω. Τι! Όντως! Ναι. Δεν το ξέρω αυτό. Ναι, φοβάμαι το τι θα δω. Δηλαδή βλέπεις live adaptation και λες
Όχι, ρε. Έλα, είναι φίλε. geek όμως ο Henry Cavill. Ναι, θα τον αφήσουν την ελευθερία αλήθεια. να κάνει αυτά που θέλει και αυτά που πρέπει. Ρε φίλε, μετά από αυτά που είχαν γίνει με το Witcher, δεν γίνεται να με τον αφήσουν να έχει ελευθερία. Λες. Δεν πιστεύω. Νομίζω ότι πλέον και ο ίδιος ξέρει να βλέπει τα red flags και ότι δεν θα πήγαινε κάπου. Γι' αυτό θα ήμουν στο πολύ πιο άσχημο κάτι σε Henry Cavill και θα ήμουν το nerd που θα έλεγε ρε φίλε στον παραγωγό. Γιατί εγώ θα ήμουν σκηνοθέτης, μου πεις παραγωγός. Παραγωγός. Θα είχα από κάτω τους μανατζαρέους τότε, τους οικονομικούς, και θα μου λέγανε ρε φίλε ρετρό, μη το βάλεις αυτό τόσο, δεν θα δουλέψει. Και εγώ θα λέω ναι ρε παιδιά, αλλά να το κάνω όπως λέτε εσείς για να δουλέψει. Δεν θα είναι αυτό που αγάπησα, το άνιμε που αγάπησα. Οπότε θα πλακωνόμουν συνέχεια, οπότε ένα 7 και πολύ του βάζω. Να μιλήσω. Θα μ' άρεσε, αλλά δεν θα μπορούσα να το κάνω. Να μιλήσω. Μιλά. Λοιπόν, παιδιά, εγώ τα τελευταία πόσα δευτερόλεπτα που εξηγείς, κρατιέμαι με νύχια και με δόντια να μην κάνω κάτι, γιατί έχω βάλει 7, boom, έχω βρει 2-0. Μίλτα, πόσο έχεις βάλει? 7 έχω βάλει, ρε! 7 έχω βάλει, ρε! Τι σημαίνει αυτό? Κάτσε. Τι σημαίνει αυτό? Λοιπόν, Τι σημαίνει για αυτό? αρχή σημαίνει ότι και οι δύο Ναι. έχουμε πιάσει 2 μπαμ. Ισχύει. Έτσι. Ωραία. Να πω ότι είναι από τα αγαπημένα μου, πάρε 5. Είναι. Γιατί έχει αδιανόητο hype. Είναι. Έχει αδιανόητο hype. Λοιπόν, εγώ έχω συμπληρώσει, έχω ήδη κάνει τις πράξεις, έχω την τελική μου απόκληση. Ωραία. Το έχεις κάνει κι εσύ. Είναι πολύ εύκολη η απόκλησή μου, γιατί έχω 2 ακριβώς. Ναι. Και εγώ έχω δύο. Εντάξει. Κάτσε, τα ξανακοιτάω τώρα, μην κάνω κανένα λάθος. Ξανακοίταξε τα. Έτοιμος. Θες να πω ή να πεις? Πες μου το. Συνολική απόκληση έχω 7. Και εγώ 7 έχω. Αλήθεια! Ναι, έχω 3, 0, 3, 0, Λοιπόν, 1. Θέλετε να Ξαφνικό πάμε. θάνατο. Θέλετε να πάμε έτσι, ναι, lightning round, ξαφνικό Όχι, αυτό θάνατο. γίνεται πάντα. Αυτό. ναι. άμα Έλα, ρε, συμβεί. φίλε. Μα πάντα βγαίνει νικητής, δεν έχουμε ισοπαλίες. Λοιπόν, Είχαμε ισοπαλίες στην τέταρτη σεζόν. Είχαμε. γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί είχαμε ισοπαλίες. Τέλος πάντων. Sudden death. Απίστευτο ότι πάμε σαν. Λοιπόν, παίρνουμε ένα από τα έξτρα που έχουμε βάλει. Παίρνουμε ένα από τα έξτρα. Διάλεξε όποιο γουστάρεις. Όχι, διάλεξα εγώ την πεντάδα, διάλεξε εσύ τώρα. Γιατί. Θα βάλω αυτό. Τι βαθμό θα έβαζες στο να δούλευες? Μην απαντήσει μόνο ακόμα για να προλάβω να βάλω ναι, βαθμό. σωστά. έτσι. Ναι, Βασικά, ναι, όντως. Πες. Αχ, λοιπόν, μην το κοιτάς. Ωραία, δεν τον κοιτάω. Άγγελε, αυτό που θα είναι το sudden death Ναι. θα είναι το επάγγελμα του game developer ενός anime. Okay, μην. Δεν μην κοιτάω κι εγώ, δεν ναι, κοιτάω κι ναι, ναι. εγώ. Εγώ είμαι έτοιμος. Εγώ δεν ξέρω αν θέλει να είμαι έτοιμο. Κι εγώ είμαι έτοιμος. Εσύ εντάξει. Γαμάτο. Λοιπόν, όσοι μας βλέπετε στο YouTube, λογικά με βλέπετε να κρύβω τη μούρη μου για να μην δω τις αντιδράσεις του Retro Bubble, για να είμαστε δίκαιοι. Δεν μπορώ να αποφασίσω. Κάτι ψυχανεμίζομαι, αλλά. Άγγελε, πίστεψε στην καρδιά των καρτών. Με τη δύναμη του πάρε 5. Έτοιμος. Πάμε, ρε φίλε. έχεις βάλει? Πάμε και ό,τι γίνει Πάμε. τώρα. Να πω εγώ πρώτα. Ναι. Λοιπόν, θα το αιτιολογήσω πρώτα. Τι έλεγξε. Από μικρός έπαιζα πάρα πολλά games. Να αλλάξω απάντηση. Όμως. Να αλλάξω απάντηση. Το άκουστε όμως. Όχι. Το είπα πριν. Όμως, γενικά με τα κομπιούτερ και τον προγραμματισμό δεν τα πάω καλά. Ευτυχώς έχω κουμπάρο προγραμματιστή. Οπότε, όταν χάλαγε το λάπτοπ, όταν χάλαγε κάτι, του λέγα πάρτο, φτιάχτο. Επίσης, θεωρώ ότι τα περισσότερα, μην πω σχεδόν όλα, adaptation ενός anime σε game είναι τραγικά εσχρά. Πονάω αυτή τη στιγμή, παιδιά. Οπότε θα έβαζα, δεν θα μ' άρεσε καθόλου να το κάνω, ένα 2. Αχ, παιδιά, δεν δουλεύει άμα ζητάς τη δύναμη του πάρε 5, γιατί η απόκληση που έχεις είναι πάνω από 5. Πόσο έχεις βάλει? Του είχα βάλει 8, ρε φίλε, γιατί λέω ότι έβαλε 7 στο live action. Και Του άρεσε εκεί που είπα, πώς το λένε, ότι γουστάρω πολύ το gaming. Παιδιά, γουστάρω πολύ το gaming. Αλλά όχι, το gaming. Μα άμα πρόσεξες, λες, γουστάρω πάρα πολύ το gaming και με σφάση, οκ, νιώθω το αλλά. Νιώθω το αλλά. Μου έρχεται. Εγώ έχω βάλει 7. Οπότε Οπότε και εγώ έχω πέσει πολύ έξω. Και εγώ έχω πέσει πολύ έξω, αλλά έχω παίξει λίγο λιγότερο έξω από εσένα. Μίλτος. Νομίζω ότι. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Όχι απλά δεν έχει έρθει άνθρωπος που να είναι υπέρ μου. Έχει άνθρωπος που να είναι τόσο υπέρ κάποιου από τους δυο μας. Ξέρεις τι, Στο πάρε 5. Τέλεια. έχω πει γενικά πολλές φορές. Ευχαριστώ, Retro Bubble. Όχι, είμαι biased. Είσαι. Επειδή δεν έβλεπε άνιμε. Όχι απλά δεν έβλεπε. Boycott Άγγελος, Δεν cancel Άγγελος. σεβάστηκε καν. Δεν σεβάστηκε, το θέλω και μπορώ. Πρέπει και μπορώ όμως, μην το λες ξανά έτσι. Επίτηδες το λέω. Οκ. Λοιπόν, Έχεις δίκιο. Δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό. Συγγνώμη, το geek που θα έβγαινε από κάτω να σε κράξει, θα το έχει κάνει ίδια, το έχει πει ήδη μια φορά πριν νωρίτερα. Ήμουνα και εγώ και την πρώτη κρατήθηκα σαν host, γιατί είναι πρέπει Μίλα, και ρε. καιρό. Και τώρα ήμουνα. Δεν μπορεί να κρατηθώ δεύτερη φορά. Αχ, δεν μου βάλετε ένα Bluebird όμως. Τι? Χαμπαταΐτα. Ναι, σωστά. Οκ. Έμα.
Συγγνώμη. Δεν χωράνε όλα, μωρέ, να το ξέρεις κι εσύ, δεν χωράνε όλα. Έχω να πω το εξής. Κράχτε. Ναι, κράξτε, οκ. Έχω να πω το εξής, ότι έχω πει γενικά πολλές φορές ότι εντάξει, έχω συνηθίσει ρε παιδί μου να χάνω και τέτοια, δεν με ενοχλεί. Φίλε, αυτή η ήττα με πόνεσε. Με πόνεσε πραγματικά. Δηλαδή. 3-1. Έχω τσαντιστεί. Μπράβο, Μίλτο. Μπράβο. Ήταν καλός αγώνας. Ήταν πολύ ωραίο μάτς. Ήταν ένας ωραίος αγώνας. Ναι, εντάξει, αλλά πόνεσε. 3-1 το σκορ! 3-1 το σκορ. Εντάξει, να κλείσουμε το επεισόδιο λίγο γρήγορα τώρα. Λοιπόν, πριν το κλείσουμε. Ναι, πριν το κλείσουμε. Να πούμε ότι. Θέλω και μπορώ. Ναι, αυτό. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε καλεσμένο τον Χριστάρα από Χρονικά του Φρίκουλα. Γεια σου, Χριστό. Γεια σου Χριστάρα και γεια σου Γιωργάρα. Και γεια σου Φρίκουλα. Γιατί Ναι. από ό,τι καταλάβαμε ήταν και ο Φρίκουλας εδώ Γεια σου, μαζί μας. Φρίκουλα, ναι. Δημιουργήθηκε κάτι κάπως αυθόρμητα που μας άρεσε και λέμε να το ξαναδοκιμάσουμε. Ισχύει. Δηλαδή, μας έβαλε τους βαθμούς του ο Χρήστος και είπαμε γιατί να μας απάνταγε και ο Γιώργος, που δυστυχώς δεν μπορεί να είναι εδώ πέρα, τι θα έβαζε. Και όντως ο Γιώργος μας έστειλε τους βαθμούς του και ρωτήσαμε εσάς, τους ακροατές μας και τους ακροατές των παιδιών, να βάλουν τι βαθμούς πιστεύουν ότι έβαλε ο Γιώργος. Οπότε ουσιαστικά τι κάνανε, παίξαν πάρε 5 μεταξύ τους οι ακροατές. Και αναδείχθηκε μία νικήτρια. Και είπαμε γιατί να μην το δοκιμάσουμε αυτό γενικά με τους καλεσμένους. Οπότε έχετε την ευκαιρία σας, αγαπητοί ακροατές ολονών, Σας έφεξε πάλι. να έχουμε εδώ πέρα το Retro Bubble και να δούμε Bubble. ποιος από εσάς. Bubble. Ποιος από εσάς το ξέρει καλύτερα. Οπότε θα παίξετε πάρε 5 μεταξύ σας. Και πάμε να ακούσουμε τα 5 επαγγέλματα στα οποία θα προβλέψετε τους βαθμούς που θα βάλει ο Retro Bubble. Θα πούμε δηλαδή τα 5 ενδεχόμενα. Δεν θα βάλουμε την απάντηση του Retro Bubble στο επεισόδιο. Θα μας στείλετε τους βαθμούς σας και μετά από κάποιο καιρό θα ανακοινωθούν οι απαντήσεις και θα ανακοινωθεί και η νικητήρια. Και ένας νικητής με πλούσια δώρα. Με πλούσια δώρα. Ή και χωρίς δώρα. Και χωρίς δώρα, ναι. Ή και με φτωχά δώρα. Θα δούμε, ναι. Λοιπόν, Άρα, Retro Bubble, είσαι έτοιμος να ακούσεις την έξτρα πεντάδα? Πάμε. μην βάλεις βαθμούς, απλά άκου. Μην βάλεις βαθμούς ακόμα. Λοιπόν, η έξτρα πεντάδα είναι να είσαι ο σχεδιαστής των χαρακτήρων. Να είσαι εσύ ο υπεύθυνος, ο οποίος θα φέρεις στη ζωή με αυτόν τον τρόπο το άνιμε. Έτσι, έχεις το σενάριο, εσύ κάνεις το σχεδιασμό. Άλλο επάγγελμα μπορείς να κάνεις είναι να είσαι ο μουσικός παραγωγός. Να είσαι αυτός που θα αντίσει με μουσική το άνιμε. Το τρίτο είναι να είσαι ο σκηνοθέτης για το άνιμε. Το τέταρτο είναι να είσαι reviewer. Πάλι καλά, παιδιά, δεν βλέπετε το βίντεο. Και το πέμπτο είναι να είσαι επενδυτής. Να είσαι αυτός που θα βάλει τα ωραία του λεφτάκια και θα ποντάρει μεσαγωγικά σε ένα άνιμε. Οπότε, παιδιά, στείλτε μας τις βαθμολογίες σας, τις προβλέψεις σας για το Retro Bubble και θα μάθουμε σε Τις κάποιες εβδομάδες. αντιδράσεις του Μίλτου τις είδανε ή μπα? Όχι, καλύτερα. είναι σε μένα η κάμερα. Κάμερα σε μένα. Λοιπόν, παιδιά, στείλτε μας με όποιο τρόπο θέλετε. Στείλτε μας δηλαδή σε σχόλια, είτε στο Instagram, είτε στο mail μας, είτε στο Spotify. Στείλτε μας αν θέλετε και ηχητικό. Ό,τι και αν στείλετε, εμείς θα το ακούσουμε, θα το διαβάσουμε, θα μαζέψουμε το σύνολο όλων των απαντήσεων, θα βρούμε τις αποκλήσεις όλων σας και θα ανακοινώσουμε τον νικητή. Ποιος μεταξύ σας κέρδισε και ξέρει καλύτερα το Retro Bubble. Retro Bubble, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας έκανες, που βρέθηκες Εγώ, στον παιδιά. καναπέ μας. Ευχαριστούμε από καρδιάς. Εγώ, παιδιά. Ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο επεισόδιο. Δυστυχώς έπρεπε να κλείσει με αυτόν τον άχαρο τρόπο με την νίκη του Μίλτου. Αλλά τι να κάνουμε, δεν υπάρχει τέλειο επεισόδιο. από ό,τι Μπορείτε να καταλαβαίνω. βάλετε και αυτό το παιδάκι που πια δεν είναι παιδάκι, που λέει το Πανολεδρία! Πάνω λευτερία, ναι. Εντάξει, δεν με πολύ ενδιαφέρει κιόλας. Λοιπόν, θα ακολουθήσει το επεισόδιο για τους Patreons, γιατί έχουμε και Patreon, Μίλτο. Συζητήσεις στο καναπέ. Συζητήσεις στο καναπέ. Παιδιά, να πω σε αυτό το σημείο, γιατί τα παιδιά δεν το λένε. Και επειδή όντως κάνουν πολύ ωραία δουλειά και είναι ένα podcast που δεν ήρθε απλά έτσι, το ακούω φανατικά. Ευχαριστούμε. Ότι. Όχι, όντως το ακούω. Ότι ρε παιδιά, τους ακολουθείτε τόσοι και δεν έχουν πιάσει καν τα 105 αστεράκια, δηλαδή ντροπή. Να πάτε τώρα στο Spotify να βάλετε μια καλή βαθμολογία στα παιδιά. Γιατί όντως το παλεύουνε. Σίγουρα το παλεύουν περισσότερο από μένα. Εδώ έχουν κάμερες, έχουν ενισχυτές, έχουν μπούμαν, έχουν φώτα, έχουν. Εντάξει, βοηθάτε λίγα. Κάπου όπα. Είμαστε σοβαρή παραγωγή εδώ. Κάπου Παιδάκι, όπα. έλα. Εντάξει, βοηθάτε να πάτε τώρα να βάλετε 5 αστεράκια όσοι ακούτε και το Ευχαριστούμε. γουστάρετε. Γιατί για να φτάσετε μέχρι αυτό το σημείο, σημαίνει ότι το γουστάρετε. Λοιπόν, βοηθήστε τα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ρέτρο, γι' αυτό. Θα πούμε επίσης ότι κάτω από τα επεισόδια θα υπάρχουν όλα τα στοιχεία του Retro Bubble Podcast. Εννοείται. Για να τον δείτε, να τον ακολουθήσετε και Instagram για να βλέπετε τι προετοιμάζει, που πάντα κάνει τη ζεράκια για το τι έρχεται. Και για το Spotify να βρείτε να τον ακούσετε. Εννοείται να βάλετε τους βαθμούς σας, τα αστεράκια σας και να κάνετε subscribe. Subscribe, like, share και όλα αυτά τα σχετικά. Περάσαμε πάρα πολύ όμορφα. Ήταν Και ένα εγώ, πραγματικά παιδιά. όμορφο επεισόδιο με εκπληκτικές αντιδράσεις θα πω από όλες τις πλευρές. Μακάρι να μπορούσα να σας καλέσω στο δικό μου στούντιο, αλλά δεν υπάρχει.
Θα βρούμε τρόπο, θα βρούμε λύση. Αγαπώ το community του podcast, του ελληνικού podcast, παιδιά. Ναι. Να πούμε ότι γνωριστήκαμε και στο meetup που είχαμε πάει και θεωρώ ότι ήταν τρελή ευκαιρία για όλους μας. Από εμάς, παιδιά, καλό βράδυ. Bye. Καλό βράδυ, παιδιά.